Καλησπέρα, Σάββατο μεσημέρι και εδώ εμείς στο ραντεβού μας, όπως πάντα, στις 2:30 ακριβώς. Έχω σεταριστεί στα ροζ σήμερα. Τυχαίο, αλλά είναι που ο καιρός είναι εντελώς καλοκαιρινός, είναι που, εντάξει, έχει η θερμοκρασία αυξηθεί, που έχουμε βγει ήδη στις παραλίες για τα πρώτα μας μπάνια, οπότε όλα βαίνουν καλώς. Τόσο καλός λοιπόν, τόσο καλά θα πάει και η σημερινή μας εκπομπή, γιατί έχουμε πάρα πολλά θέματα, πάρα πολύ ωραία θέματα και σίγουρα θέματα που αφορούν την καθημερινότητά μας και ό,τι κάνουμε μέσα σε αυτή. Δεν θα μιλήσω άλλο. Πάμε γρήγορα στο πρώτο μας θέμα. Το πρώτο μας θέμα λοιπόν για σήμερα έχει να κάνει με το θέατρο. Με ποιο τρόπο θα μου πείτε τώρα. Εγώ λοιπόν θα σας πω ότι σε πολύ λίγο θα συνδεθούμε με τη θεατρική παραγωγό και παραγωγό μουσικών παραστάσεων, την κυρία Μαρία Στεφάνου, η οποία έχει έδρα στη Θεσσαλονίκη. Παράλληλα με αυτές τις δράσεις της είναι και συγγραφέας βιβλίων αυτοβελτίωσης, συγγραφέας βιβλίων αυτοβελτίωσης. Λοιπόν, και θα μας μιλήσει για το θέατρο. Γιατί το χειμώνα παρακολουθήσαμε στη Θεσσαλονίκη, στο τεράστιο θέατρο, στο Radio City. Παρακολουθήσαμε την παράστασή της «Ένα βήμα τη φορά», που έχει ξεκινήσει από βιβλίο. Αλλά δεν θα πω τίποτα άλλο εγώ. Θα περιμένουμε να συνδεθούμε για να μας τα πει η ίδια. Καλησπέρα, έχουμε τη Μαρία τη Στεφάνου εδώ στη σύνδεσή μας με το Skype. Μαρία, καλησπέρα, μ' ακούς? Να. Καλησπέρα, σε ακούω. Καλησπέρα από τη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα στην πανέμορφη Θεσσαλονίκη, αλλά και εμείς πανέμορφοι είμαστε εδώ στην Καβάλα, δεν συμφωνείς? Υπέροχη και έχετε και εξαιρετικό φαγητό. Ναι. Γενικά το τιμάω κάθε φορά που έρχομαι. Ναι, είναι αλήθεια. Λοιπόν, Μαρία, εγώ έκανα ένα πρόλογο εδώ στους τηλεθεατές μας, λέγοντας, παρουσιάζοντας σε με κάποιες από τις ιδιότητες σου, γιατί έχεις πάρα πολλές ιδιότητες. Είπα ότι είσαι θεατρική παραγωγός, σίγουρα, ότι είσαι παραγωγός μουσικών παραστάσεων και συγγραφέας βιβλίων αυτοβελτίωσης. Θέλω να προσθέσεις όλες σου τις ιδιότητες, σε παρακαλώ, για να έχουμε μια πλήρη εικόνα για σένα. Ωραία. Καταρχάς, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είμαι πολύ χαρούμενη που τα λέμε. Το έχουμε συζητήσει εδώ και καιρό και είναι μια υπέροχη περίοδος αυτή για εμένα, γιατί ολοκληρώθηκαν οι παραστάσεις του χειμώνα και τώρα προγραμματίζουμε τις καινούργιες, οπότε έχουμε να πούμε και πολλά πράγματα. Εγώ είμαι θεατρική παραγωγός, είμαι δημιουργός μουσικών παραστάσεων, είμαι μουσικοσυνθέτης, σκηνοθέτης και χορογράφος, δηλαδή είμαι σε όλο το φάσμα της δημιουργίας. Παλιά είμαι musical performer, η εξειδίκευσή μου είναι πάνω στο μουσικό θέατρο. Ήμουνα πολλά χρόνια πάνω στην σκηνή. Μετά κάποια στιγμή ένιωσα ότι ολοκληρώθηκε το κομμάτι του να είμαι ενεργή καλλιτέχνηδα on stage και ένιωσα ότι ήρθε η ώρα να συμβάλλω στο κομμάτι της δημιουργίας και να αγκαλιάσω τα έργα μου από κάτω. Και έτσι άνοιξα την επιχείρηση που έχω, που λέγεται Stefan Productions και είναι κάτω από την... φέρει το όνομά μου. Τώρα που σας μιλάω είμαι στη σχολή μου, έχω εργαστήρια μουσικού θεάτρου στη Θεσσαλονίκη, όπου διδάσκουμε χορό, τραγούδι και υποκριτική και αυτή τη στιγμή κάνουν μάθημα φωνητικής στον κάτω όροφο και ακούω τη μαθήτριά μου να τραγουδάει υποφίλου. Αυτά. Ένα-ένα θέλω να τα πιάσουμε, γιατί σε έχω εδώ πέρα για δύο λόγους. Καταρχήν, γιατί θέλω να μιλήσουμε για αυτή την υπέροχη θεατρική παράσταση που στη Θεσσαλονίκη όλο το χειμώνα εστέθηκε με πολύ μεγάλη επιτυχία στο πολύ μεγάλο θέατρο στο Radio City, έτσι. Νομίζω είναι το μεγαλύτερο της Θεσσαλονίκης σε χωρητικότητα.
Είναι σχεδόν ίσο. Τώρα, επειδή έχω συνεργαστεί με το Μέγαρο, το μικρό που ήταν 500 κάτι θέσεων, αντίστοιχα στο καζίνο το Regency που ήταν περίπου 600 καθήμενοι, το βασιλικό νομίζω Κοιμωνίλας Αριστών είναι κοντά σε αυτό το νούμερο, γιατί το Radio City είναι 950, οπότε αν δεν είμαστε το πρώτο, είμαστε ανάμεσα στα τρία μεγαλύτερα, ναι. Οπότε έδωσες λοιπόν το στίγμα σου, έχεις κάνει δουλειές στα μεγαλύτερα θέατρα της Θεσσαλονίκης σε χωρητικότητα και ήταν γεμάτα πάντα. Λοιπόν, πρώτον λοιπόν σε κάλεσα για αυτή την υπέροχη παράσταση που ξέρω ότι θέλεις, ότι θα ήθελες τέλος πάντων να την κυκλοφορήσεις γενικά, να την περιοδεύσεις. Οπότε θέλω πάρα πολύ, θα ήθελα πάρα πολύ να τη δω και στην πόλη μας αυτή την παράσταση. Γιατί δεν είναι μόνο για παιδιά, είναι για όλες τις ηλικίες. Ο καθένας την αντιλαμβάνεται όπως θέλει. Έτσι δεν είναι, τα λέω σωστά? Ακριβώς, ακριβώς, πολύ σωστά. Το έργο λέγεται «Ένα βήμα τη φορά». Είναι ένα musical το οποίο... τώρα θα προσπαθώ να συγκεντρωθώ ακούγοντας τη μουσική ταυτόχρονα. Λοιπόν, είναι ένα έργο που το έχω γράψει, είναι βασισμένο στη ζωή μου. Λέγεται «Ένα βήμα τη φορά» και είναι η ιστορία ενός μικρού κοριτσιού που ψάχνει να βρει τον εαυτό της και τον δρόμο της στον κόσμο. Μέσα από αυτό βλέπουμε όλα τα συναισθήματα και μαθαίνουμε τα 24 στάδια ζωής ενός ανθρώπου μέχρι να αγκαλιάσει και να αποδεχτεί τον εαυτό του ως αυτό που πραγματικά γεννήθηκε να είναι. Και ως αυτό που είναι. Εγώ το έγραψα πρώτα σε βιβλίο το 2016 και μου πήρε ένα χρόνο να ολοκληρώσω το λιμπρέτο, να γράψω 24 τραγούδια, ένα τραγούδι για κάθε στάδιο ζωής, και τον Μάρτιο του 2017 το ανέβασα στο Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης με ζωντανή ορχήστρα και 80 καλλιτέχνες επί σκηνής, όπου και κάναμε 6 sold out παραστάσεις. Και από εκεί και πέρα ξεκίνησε ένα μεγάλο ταξίδι. Έχουμε ξεπεράσει τις 200. Φέτος δώσαμε τις 70 στο Radio City, που είναι όντως ένα πολύ μεγάλο θέατρο, οπότε το είδε πολλοί κόσμος και πολλά σχολεία, γιατί η παράσταση έχει εγκριθεί και έχει περάσει και στην πρωινή ζώνη. Παρότι εγώ δεν γράφω στοχευμένα για κάποια ηλικία, εγώ νιώθω ότι γράφω για όλους τους ανθρώπους, αυτό είναι το θέλω μου. Αλλά επειδή εγκρίθηκε για την πρωτοβάθμια και τη δευτεροβάθμια, γι' αυτό και κατέβηκε στην πρωινή ζώνη και δώσαμε πάρα πολλές παραστάσεις για σχολεία, η αλήθεια είναι. Πήγε πάρα πολύ καλά, το έργο είναι πολύ αγαπητό. Οι κριτικές που έχουν γραφτεί είναι η μία καλύτερη από την άλλη και είμαι πολύ συγκινημένη και ευγνώμων. Και φέτος το ανέβασα με 22 συντελεστές, όλη η ομάδα, όλοι ένας και ένας. Είμαι πολύ ευγνώμων πραγματικά για όλο αυτό το ταξίδι. Και ναι, ποτέ δεν το έκρυψα ότι εμένα θέλω μου είναι να ταξιδέψει και στο εξωτερικό και στην Αθήνα και σε όλη την Ελλάδα. Με την ίδια ποιότητα και την ίδια αγάπη. Απλά το πηγαίνουμε ένα βήμα τη φορά. Το έργο ήδη έχει μεταφραστεί στα αγγλικά. Αν μου επιτρέπεις, μπορώ να δείξω λίγο το βιβλίο. Ναι, το οποίο βεβαίως. Είναι... Mm-hmm. Ναι, ναι. Λοιπόν, είναι το ένα βήμα τη φορά. Να πούμε ότι η παράσταση έχει... αυτή ξεκίνησε από το βιβλίο. Το βιβλίο σου έγινε, το έκανες μετά θεατρική διασκευή. Οπότε, ναι. Mm-hmm. Και το έκανες και στα αγγλικά. Και έχει... One step at a time. Ναι, ναι, έχει μεταφραστεί και στα αγγλικά. Τέλειο. Τέλειο. Εγώ το ξέρω γιατί το έχω στη βιβλιοθήκη μου. Και πραγματικά είναι υπέροχο να το πούμε. Αχ, χαίρομαι πάρα πολύ. Να σου πω, σκέφτηκες να κάνεις μια παρουσίαση και εδώ. Να έρθεις εδώ να μας κάνεις μια παρουσίαση. Στο βιβλίο, για αρχή. Εγώ το θέλω και... Ναι, ναι, εγώ το θέλω και είμαι πολύ ανοιχτή στο να κάνω ταξίδια και να το γνωρίζει ο κόσμος στο βιβλίο μου. Πραγματικά, καταρχάς έχουμε κάνει μίνι περιοδίες. Έχουμε πάει και Χαλκιδική και Κιλκίς, έχουμε πάει. Τώρα συζητάμε για Κομωτινή, έχουμε πολύ Λευκάδα. Πήγαμε και κάναμε παρουσίαση στη Λευκάδα. Πάρα πολύ όμορφο, οπότε εννοείται θα είναι μεγάλη μου χαρά να το κάνουμε και στην Καβάλα. Εν τω μεταξύ είμαστε υποσυζητήσεις με την Καβάλα για το θέατρό σας. Δημοτικό, δεν θυμάμαι το δημοτικό θέατρο. Το Αντιγόνη Βαλάκου. Αχ, δεν θυμάμαι τώρα το όνομα, αλλά ωραία. Είναι στο κέντρο της πόλης. Είναι πολύ όμορφο.
στο θέατρο και είμαστε συζητήσει από πέρυσι, αλλά δυστυχώς οι ημερομηνίες που μου ζήτησαν δεν ευδοκιμούσαν γιατί είχαμε την παράσταση εδώ, αλλά επειδή είναι εξαιρετικοί αυτοί που το διαχειρίζονται και είμαστε σε πολύ καλές επαφές, νιώθω ότι παρότι δεν έγινε φέτος θα γίνει μία από τις επόμενες χρονιές. Οπότε θα είμαστε κοντά σας. Θα γίνει και εμείς θα είμαστε κοντά σας να διαφημίσουμε όλη αυτή τη δουλειά, γιατί πραγματικά είναι μία παράσταση που πρέπει να τη δουν όλοι σίγουρα. Και ένα βιβλίο που σίγουρα πρέπει να υπάρχει στη βιβλιοθήκη σας, αφού το διαβάσετε, όχι απλά να υπάρχει στη βιβλιοθήκη σας. Εγώ το λέω γιατί εντάξει. Λοιπόν, τώρα θέλω να περάσουμε στο κομμάτι που έχεις τη σχολή σου. Γιατί ξέρουμε ότι, εντάξει, όλη η Ελλάδα, κακά τα ψέματα, τραγουδάει. Γενικά είμαστε καλλιτεχνικός λαός. Δεν ξέρω τι γνώμη έχεις εσύ γι' αυτό. Αυτό πιστεύω εγώ. Οι μισοί παίζουν ερασιτεχνικά, τουλάχιστον στη Βόρεια Ελλάδα. Τραγουδάνε πάρα πολύ και παίζουν σε ερασιτεχνικές ομάδες πάρα πολύ. Το βλέπω δηλαδή καθημερινά από όταν ήρθα εδώ. Όλοι μου λένε αυτό, ότι κάπου παίζουν. Ισχύει. Εντάξει, γενικότερα η Ελλάδα και η Μεσογειακή λαοί είμαστε πολύ εξωστρεφείς και αυτό είναι υπέροχο γιατί έχουμε μάθει να εκφραζόμαστε. Ναι. Ευελπιστώ να μην το χάσουμε, αλλά να αυξάνεται κάθε χρόνο και περισσότερο γιατί το έχουμε πολύ ανάγκη. Και είναι πολύ όμορφο να χρησιμοποιούμε και την τέχνη για αυτό το σκοπό. Στην Θεσσαλονίκη έχουμε ένα υπέροχο το μεράκι που λέμε, το έχουμε πολύ έντονο και τη δημιουργία γενικότερα. Στην Αθήνα υπάρχει, γιατί τώρα το βίωσα που κατέβηκα για να συζητήσω για την παράσταση, στην Αθήνα έχουν το know-how πώς να πάρουν τη δημιουργία και να την αναπτύξουν. Ναι. Και πάντα εγώ έλεγα ότι κάθε περιοχή της Ελλάδας έχει μια άλλη ομορφιά και κάτι άλλο να μας προσφέρει. Γι' αυτό και θέλω πάρα πολύ εγώ να συνεργάζομαι με όλη την Ελλάδα, γιατί όλοι έχουμε να μάθουμε από όλους και επειδή πραγματικά έχουμε να προσφέρουμε μέσα από την τέχνη όλοι οι δημιουργοί και όλοι οι καλλιτέχνες, νομίζω ότι το υπέροχο και πιο ποιοτικό αποτέλεσμα θα γίνει μόλις όλοι οι καλλιτέχνες της χώρας αρχίζουμε να συνεργαζόμαστε μεταξύ μας, ώστε όλοι να μάθουμε και να βγαίνει κάτι υπέροχο. Ναι, ο καθένας φέρει την δική του. Είτε σε επίπεδο, είτε σε. Ναι, ο καθένας φέρει το δικό του, τη γνώση του, την κουλτούρα του. Οπότε, ναι, γίνεται ένα πολύ ωραίο πάντρεμα. Μάλιστα, πάρα πολύ αυτό ωραία. Ναι. Τα εργαστήρια που με ρώτησες, ναι. Εγώ θέλω να μοιραστώ μαζί σου ένα νέο. Τα εργαστήριά μου στεγάζονται στο Φάλιρο Θεσσαλονίκης, κοντά στο Μακεδονία Παλάς. Εδώ διδάσκουμε χορό, τραγούδι και υποκριτική. Τώρα, επειδή πάμε πολύ όμορφα, μόλις πήραμε καινούριο χώρο, νοικιάσαμε καινούριο χώρο, έναν πολύ όμορφο χώρο μεγάλο, με έναν ενιαίο χώρο για να τρέχουν τα παιδιά και να χαίρονται και να χορεύουν και να κάνουν ό,τι θέλουν τέλος πάντων. Και θα ανακοινωθεί όλο το καλοκαίρι και Σεπτέμβριο θα κάνουμε τα εγγένεια, ώστε να υποδεχτούμε στο δεύτερο υποκατάστημά μας, πάλι εδώ στο Φάλιρο της Θεσσαλονίκης, όλους όσους θέλουν να μάθουν και να εκφραστούν μέσα από τις τέχνες. Και τώρα ξεκινάει ο μήνας των παραστάσεών μας. Α, για πες μου, μίλησέ μου γι' αυτό. Λοιπόν, στο Radio City, μιας και συνεργαστήκαμε για το ένα βήμα τη φορά, θα φιλοξενήσει τις παραστάσεις των Εργαστηρίων Μουσικού Θεάτρου Στεφάνου. Θα είναι 5 παραστάσεις από τα ερασιτεχνικά μας τμήματα υποκριτικής και musical και τα παιδικά μας αντίστοιχα και θα ανεβάσουμε αυτό το Σάββατο ξεκινώντας 1,5 ώρα το μεσημέρι 3 παραστάσεις παιδικές musical, την Άνι The Musical, την Νεκρή Νύφη που είναι για τα φοιτητικά μας και το Βασίλειο του Ποσειδώνα, 3 παραστάσεις σε μία, όλοι όσοι θέλουν να έρθουν με την οικογένειά τους και να απολαύσουν πολύ όμορφο θέαμα. Το βράδυ της ίδιας μέρας έχουμε κάνει μια διασκευή από ελληνικές ταινίες και το έχουμε ονομάσει «Τι λαός, τι κολονάκι». Το ίδιο ακριβώς θα ξαναπαίξει την Κυριακή από άλλο τμήμα υποκριτικής. Μια διασκευή δραματική βέβαια που την έχουμε ονομάσει «Ευτυχία», 9 η ώρα το βράδυ την Τρίτη και μετά στις 29 Ιουνίου θα σας τα στείλω και γραπτά ένα νέο μου musical θα παρουσιαστεί από όλους τους σπουδαστές των εργαστηρίων μας που λέγεται 12 The Musical και είναι μια κωμωδία με βάση το δωδεκάθεο. Δηλαδή πώς όλοι αυτοί οι θεοί δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους, πέφτουν στη γη και ουσιαστικά έρχονται στη γη για να μάθουν από τους ανθρώπους πώς να τιμάνε την εργασία τους και τη θέση τους. Εγώ ξέρεις τι το καταλαβαίνω. Ξέρεις τι καταλαβαίνω, ναι. Ότι είσαι πολυπράγμων ούτως ή άλλως, φαίνεται και από τους τίτλους εδώ πέρα και από τις ιδιότητες που είπαμε από την αρχή, αλλά δεν μένεις στο να
ασχολείσαι με κάτι, να το αφήνεις κτλ. Ολοκληρώνεις όλες σου τις... ό,τι έχεις προγραμματίσει, το ολοκληρώνεις με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Τώρα, ξέρεις, δεν είναι... και στην Αθήνα ακόμα και οι δραματικές σχολές που έχω πάει εγώ και αυτά, δεν έχουν φτάσει σε αυτό το επίπεδο, το να δείχνουν τόσο τη δουλειά των μαθητών. Καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Είναι μεγάλο αυτό... άνοιγμα που κάνεις και μεγάλη προσφορά καταρχήν στους μαθητές σου, στους φοιτητές σου, να το πω έτσι, και στους δικούς τους ανθρώπους. Γιατί κακά τα ψέματα, το πρώτο τους κοινό τώρα δεν θα είναι. Τώρα δεν θα έρθει να τους δει. Η αλήθεια είναι, ακριβώς, η αλήθεια είναι ότι σαν δασκάλα, και φυσικά δεν είμαι μόνη στα εργαστήρια, έχω ένα πάνελ εξαιρετικών καθηγητών που είναι μαζί μου, θέλουμε πάρα πολύ, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να δίνουμε σκηνική εμπειρία. Γι' αυτό και δίνω πάρα πολύ, γενικότερα συμμετέχουμε σε πολλές εκδηλώσεις κατά τη διάρκεια της χρονιάς, κάνουμε πολλές γιορτές, συνεργαζόμαστε θελωτικά με πάρα πολλούς φορείς ώστε να στέλνουμε καλλιτέχνες από νεαρή ηλικία και να παίρνουν το βήμα. Πέρυσι, ας πούμε, συνεργαστήκαμε με το Kidot Festival, ένας πάρα πολύ ωραίος θεσμός στη Θεσσαλονίκη. Ναι, το θυμάμαι, Είναι πολύ όμορφα και με την ADART, που είναι το Connecting the City, νομίζω, ένα φεστιβάλ κάτω στο Μέγα Αλέξανδρο, κατεβήκαμε και εκεί. Και θα συνεργαστούμε μαζί της και ξανά του χρόνου. Γενικά θέλουμε πάρα πολύ αυτό που μαθαίνουν εδώ μέσα να, είναι, να το παρουσιάσουν και να το μοιραστούν. Μας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, είναι γι' αυτό σημαντικό. Και οι μαθητές μας εκπαιδεύονται, σε επαγγελματικό εξοπλισμό, όλα τα τεχνικά, δηλαδή τους διδάσκουμε να χρησιμοποιούν ενσύρματα, σύρματα, μικρόφωνα, χιλόφωνα, πυκνοτικά, τι είναι το καθένα. Όλες οι πρόβες γίνονται με επαγγελματίες. Η μουσική μας, δηλαδή, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ, είτε το δουν επαγγελματικά είτε όχι, ειδικά για αυτούς που θέλουν να το δουν επαγγελματικά, να έχουν όλα τα εφόδια. Και όταν θα βγουν εκεί έξω, τους προετοιμάζουμε για ακροάσεις, τι να κάνουν σε μια ακρόαση, πώς να δείξουν τα όμορφα χαρακτηριστικά τους σε μια ακρόαση. Τους πιάνουμε από το χέρι και τους πηγαίνουμε μέχρι πραγματικά να περάσουν την πόρτα του επαγγελματία, όσοι θέλουν να το ακολουθήσουν. Γιατί εντάξει, εμάς δεν μας τα άμαθε κανείς, τα μάθαμε μόνοι μας. Οπότε εγώ θέλω οι επόμενοι να τα βρουν πιο εύκολα. Σε καταλαβαίνω απόλυτα και πραγματικά μπράβο, γιατί σου λέω δεν ασχολούνται τόσο πολύ όλοι με τους μαθητές τους, οπότε τι άλλο να πω. Είναι ευλογία να έχεις μια τέτοια η σχολή σου και οι άνθρωποι εκεί να σε στηρίζουν τόσο πολύ. Πραγματικά είναι ευλογία αυτό το πράγμα και συγχαρητήρια. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Οπότε θέλω να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για ό,τι νεότερο προκύψει, είτε να έρθεις εδώ στην πόλη μας για παρουσίαση των βιβλίων σου, γιατί δεν είναι μόνο το ένα βήμα τη φορά. Ξέρω ότι έχεις γράψει και εξακολουθείς να γράφεις πολλά βιβλία αυτοβελτίωσης. Και θα ήθελα πάρα πολύ, πραγματικά, να δω την παράστασή σου στην πόλη μας. Οπότε κάνε εκεί τις ενεργειές σου για να έχουμε, να τα πούμε και διαζώσεις και στο θέατρο. Μαρία, θα κανονίσω να έρθω στην Καβάλα οπωσδήποτε, να σε γνωρίσω καταρχάς. Και εγώ, ξέρεις, λέω ότι όποτε συνεργάζομαι με μία πόλη, πηγαίνω να τη ζήσω λίγο. Παίρνω το χρόνο μου να την περπατήσω, να φάω σε αυτή, να νιώσω τους ανθρώπους και τους κατοίκους, για να δω ποιο έργο μου είναι κατάλληλο, πώς, πότε. Οπότε θα χαρώ πάρα πολύ να έρθω όπως και να έχει. Και σε αυτό το σημείο, ένα λεπτό λίγο. Παναγιώτα μου, ναι, σε ευχαριστώ πολύ. Μόλις ολοκληρώθηκε το ιδιαίτερο. Σε ευχαριστώ, καλή συνέχεια. Λοιπόν, γιατί είμαστε στη σχολή, όπως είπα. Βέβαια. Λοιπόν, βέβαια. Και σε αυτό το σημείο να ολοκληρώσουμε με το να δείξω τους υπόλοιπους τίτλους μου. Όσους έχω εδώ, δηλαδή, τους έχω όλους εδώ. Τα βιβλία μου μπορεί να τα βρει κάποιος στον Ιαννό, στη βιβλιοκίνηση και γενικά σε όλη την Ελλάδα σε μια μεγάλη γκάμα βιβλιοπωλείων. Ας πούμε τώρα, και κάθε φορά, το κάνω αυτό και στα βιβλιοπωλεία, μου αρέσει πολύ να βρίσκω συνεργάτες που εκτιμάω την ποιότητά τους, μικρά βιβλιοπωλεία. Τώρα γνώρισα στο Επταπύργιο της Θεσσαλονίκης ένα εξαιρετικό δημιουργικό βιβλιοπωλείο που λέγεται The Green Llama και μόλις κάναμε μια πολύ όμορφη παρουσίαση εκεί. Οπότε λέγεται, το καινούργιο μου βιβλίο λέγεται Το Κράτος της Ομόνοιας. Είναι οι δύο ενέργειες που έχουμε μέσα μας, η αγάπη και η δύναμη, και πια ψηφίζουμε να βγαίνει μπροστά για να παίρνει τις αποφάσεις στον άνθρωπο. Οπότε είναι μια τεράστια ψηφοφορία. Το άλλο είναι το «Για να αρχίσει η ζωή», που είναι η ιστορία μιας μικρής πορτοκαλιάς, εδώ,
Τέλεια. Που προσπαθούν να την πείσουν να ανθίσει σαν κάτι άλλο από αυτό που γεννήθηκε να είναι. Εδώ είναι το πώς χτίζεται ένα σπίτι, που είναι αφιερωμένο στις πραγματικές βάσεις που παίρνουμε από το σπίτι μας και γενικότερα σε αυτό που κουβαλάμε μέσα μας οι άνθρωποι και πώς μεγαλώντας συνειδητοποιούμε αν όντως έχουμε πάρει αγάπη, ότι είμαστε προστατευμένοι και γιωμένοι. Από πού το έχουμε λάβει όλο αυτό και αν όχι πώς χρειάζεται να το αποδεχτούμε για να γεμίσουμε τα κενά μας. Και αυτό που είναι ο χάρτινος κόσμος του νου, ναι, είναι το πιο αυτοβιογραφικό βιβλίο μου και το μιλάει πιο, για το τους ανθρώπους που σκέφτονται... Το πιο... Το πιο αυτοβιογραφικό βιβλίο μου. Ωραία, ναι. Ναι, ουσιαστικά περιέχει κομμάτια της ζωής μου. Είναι η ιστορία της Μαρίας, τέλος πάντων, από μικρή ηλικία, που δείχνει τον κόσμο των ανθρώπων που σκέφτονται ασταμάτητα και που δεν μένουν να νιώσουν τον εαυτό τους και να εμπιστευτούν τη σοφία τους και τη λογική τους. Και οπότε αυτό είναι ένα ταξίδι πώς να επιστρέψουμε στην εμπιστοσύνη του εαυτού μας. Αυτά. Καταπληκτικά όλα, όλα καταπληκτικά. Θέλω να αφήσουμε, δεν έχουμε εξαντληθεί το θέμα Μαρία Στεφάνου, σίγουρα όχι, γιατί έχεις πάρα πολλά να μας πεις ακόμα. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας όμως, να ξέρεις. Είτε εγώ στη Θεσσαλονίκη, είτε εσύ στην Καβάλα. Εγώ εύχομαι να έρθεις εδώ. Είσαι καλυσμένη μας, όλοι σας. Έτσι. Εγώ εύχομαι να έρθεις εδώ με τους τρόπους που είπαμε πριν. Με το βιβλίο ή η παρουσίαση ή με την παράσταση ακόμα πιο ωραία. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ που μιλήσαμε. Χάρηκα πάρα πολύ για όλα αυτά που μοιράστηκες μαζί μας. Θα πω καλή συνέχεια σε όλα και περιμένω νέα σου. Καλή συνέχεια, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μεγάλη μου χαρά και σας περιμένω Θεσσαλονίκη, αν όχι εγώ στην Καβάλα. Πάντως θα βρεθούμε κάπου, σίγουρα. Καλή συνέχεια, ευχαριστούμε πολύ. Πήγαμε λοιπόν σε αυτή την εκπομπή, όπως σε όλες τις εκπομπές, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι θέλουμε να προβάλλουμε παιδιά που έχουν κατακτήσει κάτι, που έχουν κάποια σπουδαία διάκριση, που έχουν φέρει κάποια πρωτιά σε οποιοδήποτε χώρο. Σήμερα η πρωτιά και οι διακρίσεις έρχονται από τον υδάτινο Στίβο. Πήγαμε λοιπόν στο κολυμβητήριο, στο Δημοτικό Κολυμβητήριο Καβάλας, συναντήσαμε το σκαρί τον Ιωάννη, ο οποίος έχει φέρει ένα σωρό διακρίσεις στην κολύμβηση και μας μίλησε και για το πρόγραμμά του και για τις διακρίσεις του και όλα αυτά τα υπέροχα πράγματα. Επίσης μιλήσαμε οπωσδήποτε και με τον προπονητή του, τον κύριο Γκέκα Νικόλαο, και πάμε να δούμε τι ωραία πράγματα μας είπανε. Έφερε την εκπομπή μας εδώ, στον υδάτινο Στίβο του ΝΟΘΑΚ, στο κολυμβητήριο Καβάλας. Ο λόγος λοιπόν για τον 17χρονο Ιωάννη Σκαρί. Και πριν μιλήσουμε με τον ίδιο τον Γιάννη, θέλω να πούμε δύο κουβέντες με τον προπονητή του. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία και για αυτή την όμορφη κουβέντα που θα πούμε. Συγχαρητήρια για τις πρωτιές που φέρνετε εδώ. Εμείς ευχαριστούμε και μας φιλοξενείτε στην εκπομπή σας. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι μετά από μια επιτυχία που είχαμε και το προηγούμενο Σάββατο στον Πειραιά. Ήταν μια πρόκριση που, να πούμε την αλήθεια, είχαμε βάλει σαν στόχο. Η πρόκριση που πέτυχε ο Γιάννης είναι να προκριθεί στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Παράκτιων στο Μπαλί. Θα γίνει στις 5 με 12 Αυγούστου. Ήταν η μία πρόκριση. Η δεύτερη πρόκριση είναι το Πανευρωπαϊκό Νέων που θα γίνει στην Κέρκυρα τέλος Σεπτεμβρίου, στο Ηράκλειο στους Μεσογειακούς Ανδρών Γυναικών, και θα κλείσει ο κύκλος των προκρίσεων με την Λάρνακα για τους Μεσογειακούς των Εφήβων.
Το οποίο θα γίνει? Θα γίνει στη Λάρνακα αρχές Οκτώβρη. Α, μάλιστα. Δηλαδή έχουμε πολλά νέα μέχρι τότε. Ναι, ναι. Κύριε Γκέκα, θέλω να σας ρωτήσω. Αυτή η διαδικασία του να προπονείτε έναν αθλητή αξιώσεων, έτσι, γιατί, εντάξει, πόσο δύσκολο είναι για σας? Τι χρειάζεται δηλαδή? Το πιο δύσκολο εννοείται είναι για τον αθλητή που χρειάζεται, ναι, μεγάλη προσπάθεια. Πρέπει να έχει υπομονή, επιμονή στις προπονήσεις και ειδικά στο open water που προκρίθηκε ο αθλητής που είναι με το μεγάλο αποστάσεων. Θέλει πάρα πολλά χιλιόμετρα κατά τη διάρκεια της ημέρας με διπλές προπονήσεις και προπονήσεις σε μεγάλο όγκο. Δηλαδή φτάνει σε μέρα να κάνει και 13-14 χιλιόμετρα πολύ. Α, μάλιστα. Τα παιδιά όταν τους βάζετε έτσι ένα δύσκολο πρόγραμμα, πώς ανταπεξέρχονται, πώς αντιδρούν? Εντάξει, στην αρχή εννοείται λίγο τους δυσκολεύει, αλλά ξέρουν ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία θα γίνουν καλύτεροι. Ναι, λογικό βέβαια, σωστά. Και ειδικά άμα το θέλουν κιόλας πάρα πολύ. Κάτι άλλο τώρα, λίγο έτσι δύσκολο, από ποια έννοια? Έχετε, ας πούμε, τώρα ο Γιάννης για παράδειγμα, είναι παιδί στην εφηβεία. Πόσο δύσκολο είναι να διαχειριστείτε μια τέτοια κατάσταση σαν προπονητής σε έναν έφηβο? Ναι, είναι δύσκολη ηλικία. Ένας έφηβος έχει και άλλες προσλαμβάνους που προσπαθούμε να διαχειριστούμε. Είναι λογικό, θα πρέπει να είναι και με τους φίλους του και να βγαίνει έξω. Εντάξει, γι' αυτό κάνουμε μια, έτσι, ας το πούμε, συμφωνία ότι πάνε μέτρων άριστον, όλα θα τα κάνουμε, αλλά να μην επιβαρύνει το στόχο που έχει, τους μεγάλους στόχους που έχει βάλει. Μάλιστα, εγώ θα πω καλή επιτυχία να έχετε σε όλα. Ευχαριστώ καλή πολύ. Συνέχεια σε όλους τους αθλητές, γιατί ξέρω δεν έχετε μόνο ένα βέβαια. Δεν έχουμε μόνο ένα, έχουμε κάποιους αθλητές. Και στο κοντινό μέλλον έχουμε το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα που είναι ο στόχος όλου του γκρουπ που κολυμπάνε εδώ στην Καβάλα. Έχετε όλων των ηλικιών αθλητές? Όλων των ηλικιών. Είναι από 13 ετών, το αγωνιστικό τμήμα κάνω εδώ. Τους εφήβους δηλαδή. 13 ετών μέχρι τον ανδρό γυναικών. Α, μάλιστα. Πολύ ωραία. Καλές επιτυχίες να έχετε και πολλές εδώ. Στην παρέα μου λοιπόν έχω και τον πρωταγωνιστή, το Γιάννη. Ο Γιάννης λοιπόν είναι ο 17χρονος που έχει φέρει τις πρωτιές και τις προκρίσεις και πολλές από ό,τι μας είπε και ο προπονητής. Και εγώ θέλω να σε καλωσορίσω στην εκπομπή μας, θέλω να σου πω συγχαρητήρια και θέλω να σε ρωτήσω διάφορα πράγματα. Καταρχήν, αυτό ξεκίνησες εσύ έτσι απλά επειδή σου άρεσε να κολυμπάς? Πώς ξεκίνησες να έχεις επαφή με το υδάτινο στοιχείο, πώς σε κέρδισε δηλαδή η κολύμβηση? Οι γονείς μου αρχικά με φέραν στο κολυμπητήριο. Τώρα μιλάς πόσα χρόνια πριν? Πριν 7-8 χρόνια περίπου. Όταν ήσουν μικρός, ναι, δηλαδή, όπως όλοι οι γονείς, ναι, μάλιστα. Ναι. Με έφεραν αυτερικά στο κολυμπητήριο. Στην αρχή δεν μου άρεσε. Είχα σταματήσει για ένα μικρό διάστημα. Και μετά από 2 χρόνια περίπου ξαναξεκίνησα. Και τότε ήταν που άρχισε να μου αρέσει το κολύμπι. Ξεκίνησα και μετά και στην προαγωνιστική ομάδα. Ξεκίνησα να έρχονται και οι διακρίσεις. Μάλιστα, άρα η αγάπη σου για το συγκεκριμένο άθλημα σε έφερε στις διακρίσεις, στο να διεκδικήσεις πράγματα από αυτό, έτσι? Ναι, ναι. Μάλιστα, και πώς και δεν σε κέρδισε κάποιο άλλο, γιατί βλέπω είσαι και 2 μέτρα, πώς και δεν σε κέρδισε άλλο άθλημα μπάσκετ? Δοκίμασα και τον μπάσκετ, είναι αλήθεια, αλλά με το που μπήκα στο νερό ένιωσα ότι εδώ είναι το σπίτι μου, εδώ ανήκω και ότι θα τα πάω πολύ καλά και τελικά έτσι έγινε κιόλας. Σωστό, άρα ήταν επιθυμία σου η οποία πραγματοποιείται σιγά σιγά. Έτσι ακριβώς, ναι. Και πώς θα προλαβαίνεις όλα μαζί, γιατί είσαι ακόμα και στο σχολείο, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι, έτσι. Έχεις και εξωσχολικές σίγουρα δραστηριότητες, τουλάχιστον όσο αφορούν μαθήματα και τα λοιπά, διαβάσματα. Πώς τα παντρεύεις όλα αυτά και τα καταφέρνεις σε όλα? Είναι δύσκολο, ειδικά όσο περνάνε τα χρόνια και ανεβαίνω στις τάξεις, έχω φτάσει πλέον Δευτέρα Λυκείου. Έχω πολύ λίγο ελεύθερο χρόνο κάθε μέρα. Προσπαθώ όσο πιο καλά μπορώ να τα ισορροπώ και πιστεύω τα καταφέρνω και όλη μια χαρά και στα δύο. Αυτό. Και η ερώτηση, η γνωστή που την κάνω σε όλα τα παιδιά που φιλοξενώ στην εκπομπή. Τι θέλεις να γίνεις όταν θα μεγαλώσεις?
Η αλήθεια είναι δεν το έχω σκεφτεί πολύ ακόμα. Δευτέρα λυκείου και δεν το έχεις σκεφτεί? Ναι, γιατί στόχος μου είναι να σπουδάσω στην Αμερική. Πολύ ωραία. Με υποτροφία στην κολύμβηση, όπου εκεί πέρα δεν χρειάζεται από τα πρώτα χρόνια να αποφασίσεις τι θα σπουδάσεις. Μπορεί να ξεκινήσεις σαν αναποφάσιστος άστοχος με τις ελληνικές μετάφρασεις. Ναι, ξέρω. Εντάξει, πιο πολύ στο μυαλό μου έχω κάτι προς το Πολυτεχνείο, μηχανικό συγκεκριμένα, αλλά είναι κάτι που πιστεύω ότι μπορεί να αλλάξει την πορεία. Άρα η κολύμβηση είναι αυτή που όχι μόνο σου πραγματοποίησε το όνειρο το να έχεις διακρίσει αυτή, αλλά θα σε βοηθήσει και στα επαγγελματικά σου ή μάλλον στα ακαδημαϊκά σου σχέδια. Ακριβώς. Τι ωραίο όλο αυτό. Έχεις πρόγραμμα. Ναι. Είσαι πολύ καλός. Λοιπόν, για πάμε τώρα στην πρώτη διάκριση. Πότε είναι τώρα που μου είπες, τον Ιούλιο? Ναι, τον Ιούλιο. Είναι το πάνελ πρωτάθλημα της κολύμβησης των κατηγοριών. Που θα γίνει? Στην Αθήνα, στο ΆΚΑ. Στην Αθήνα. Ωραία. Εκεί είσαι έτοιμος, προπονήσεις εντατικές? Προπονούμε, ναι. Τώρα αυτός είναι ο επόμενος μου στόχος. Στόχος μου εκεί πέρα είναι να κάνω ατομικά ρεκόρ καταρχήν και μετά τα 3 χρυσά μετάλλια στα ατομικά μου αγωνίσματα. Να το καλώ. Εγώ θα σου ευχηθώ για όλα να έχεις καλή επιτυχία και για τις ακαδημαϊκές σου σπουδές μετέπειτα, αλλά και τώρα για αυτά εδώ που έρχονται. Μας είπε ο προπονητής ότι είναι ένας χρόνος γεμάτο αγώνες ουσιαστικά. Ναι. Έχεις προσωπικό χρόνο? Μπορώ να πω ότι έχω, αλλά είναι ελάχιστος. Κυρίως Σαββατοκύριακα έχω χρόνο που μπορώ να ασχοληθώ με κάτι άλλο εκτός από τα μαθήματα και το κολυμπητήριο. Με τους φίλους σου, βόλτες το Σαββατοκύριακο, ναι. Ωραία. Λογικό, μια χαρά. Δεν σε καταπιέζει αυτό? Στην αρχή η αλήθεια με καταπίεζε λίγο, γιατί ήμουν ακόμα μικρός και δεν ήξερα. Ήθελα πιο πολύ να βγαίνω με τους φίλους μου, αλλά τώρα πλέον το έχω δει αλλιώς και νιώθω χαρούμενος που τελικά δεν τα παράτησα όταν πίστευα ότι αυτό μου εστιρούσε χρόνο από τους φίλους μου και τις παρέες μου. Και η σχέση σου με τον προπονητή σου ποια είναι? Είναι πάρα πολύ καλή. Είμαστε πάρα πολλά χρόνια μαζί. Με κάνει προπόνηση από την πρώτη γυμνασίου, 5 χρόνια δηλαδή. Είναι εξαιρετική, μπορώ να πω. Ναι, ο κύριος Γέκας είναι όντως εξαιρετικός προπονητής και συγχαρητήρια, γιατί σίγουρα έχει συμβάλει πάρα πολύ εδώ που έχει φτάσει εσύ, για να μην πούμε απόλυτα. Οπότε θα ευχηθώ καλές επιτυχίες και πολλές σε όλους τους τομείς και θέλω να δώσεις ένα μήνυμα σε όλους όσους μας βλέπουν εδώ. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι η σκληρή δουλειά πάντα στο τέλος γίνει σε καλό και όλα τα όνειρα πραγματοποιούνται. Έτσι, η δουλειά πάντα ανταμείβεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιάννη. Εγώ ευχαριστώ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Εντάξει, γελάω πάρα πολύ με αυτά τα βιντεάκια που δείχνουν τα σκυλάκια να παθαίνουν πράγματα, τέλος πάντων, και να μας προκαλούν πάρα πολύ γέλιο. Όμως, το να μεγαλώνεις ένα σκυλάκι μέσα σε μια οικογένεια, ειδικά όταν έχεις παιδάκια, δεν είναι κάτι απλό και δεν είναι και κάτι πολύ εύκολο. Ανεξαρτήτου μεγέθους του σκύλου μας,
Πρέπει οπωσδήποτε να γνωρίζουμε πολλά πράγματα για τη ράτσα του. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και για τον τρόπο που πρέπει να τα... έχουμε μαζί μας, τέλος πάντων. Να τους φερόμαστε. Εμείς, εδώ σαν εκπομπή, πήγαμε και συναντήσαμε τον κύριο Γιάννη Ψαρόπουλο, ο οποίος είναι εκπαιδευτής σκύλων και ιδιοκτήτης του Dog Secret και μας μίλησε για τα σκυλιά, μας έδωσε πάρα πολύ σημαντικές συμβουλές για τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να έχουμε αρμονικά να ζούμε με ένα σκύλο μέσα σε ένα σπίτι, σε μια οικογένεια. Και φυσικά, η πρωταγωνίστρια του επόμενου βίντεο είναι η Μάγια. Η Μάγια, λοιπόν, ένα κατά τα άλλα σκυλί, έτσι, μαλινουά, καταρχήν η ράτσα του, οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι λίγο σκληρό σκυλί. Κοιτάξτε πώς την έχει κάνει ο Γιάννης να φέρεται. Βούτυρο. Πάμε να δούμε. Προηγούνται, σε παρακαλώ, έτσι. Πάντα. Και ο Γιάννης, βέβαια, που είναι εκπαιδευτής σκύλων. Και ό,τι απολαύσατε, γιατί εμείς το απολαύσαμε πάρα πολύ, είναι δημιουργήμα του. Ευχαριστώ πολύ. Η Μάγια... Τώρα μπορώ να τη χαϊδέψω λίγο. Όσο θέλεις. Ωραία, είναι η ώρα μου. Η Μάγια τρελαίνεται για χάδια και αγκαλιές. Θα τη δεις τώρα, κατευθείαν θα γυρίσει. Και μπορείς να την τρελάνεις τα χάδια. Τέλεια. Λοιπόν, θέλω να σε ρωτήσω πάρα πολλά πράγματα. Ό,τι θέλεις. Γιατί είναι αλήθεια ότι η εκπαίδευση σκύλων είναι πάρα πολύ σημαντική και μετά από διάφορα προβλήματα που έχουμε δει ότι δημιουργούνται σε οικογένειες με τα σκυλιά τους κτλ. Θέλω να λύσουμε κάποιες απορίες που σίγουρα έχει όλος ο κόσμος και εγώ βέβαια. Καταρχήν θέλω να ρωτήσω, είναι πιο εύκολο, ας πούμε, η Μάγια είναι μαλινουά. Σωστά. Είναι πάρα πολύ έξυπνα σκυλιά και πάρα πολύ υπάκουα ούτως ή άλλως στο DNA τους. Έχει να κάνει και με αυτό ότι επειδή είναι έτσι το DNA τους είναι πιο δεκτικά. Ωραία, πολύ σωστή ερώτηση, την ακούμε πολύ συχνά, ότι είναι τόσο υπάκουα επειδή είναι μαλινουά. Ναι. Το μαλινουά είναι ένα όπλο το οποίο σε λάθος χέρια μπορεί να μας γυρίσει μπούμεραγκ. Έτσι, είναι σκυλιά πολύ εκπαιδεύσιμα, αλλά μόνο για κάποιον που γνωρίζει και που ξέρει. Στα χέρια κάποιου που δεν γνωρίζει, θα έχουμε τα αντίθετα αποτελέσματα, τα οποία μπορεί να είναι και επικίνδυνα. Α, ναι. Μπορεί να είναι και επικίνδυνα, δηλαδή να γίνουν επιθετικά. Με λάθος χειρισμούς. Βεβαίως. Ναι, είναι σκυλιά που θέλει κάποιες γνώσεις προκειμένου να μπορείς να τα ελέγξεις. Και αν ξεφύγουν από τον έλεγχο, ναι, εύκολα μπορεί να γίνουν έως και επικίνδυνα. Ναι. Μάλιστα. Αυτό ισχύει για όλα τα σκυλιά. Γιατί ξέρεις, έχουμε δει και περιστατικά με μικρόσωμα σκυλιά, με κανισάκια, με εγκριφωνάκια, που έχουν κατεβάσει ουσιαστικά το πρόσωπο των αφεντικών του. Πάρα πολύ με σωστά. Με νύχια ή με δόντια, έτσι. Πίστεψε με, έχουν δαγκώσει πολύ περισσότερα μικρά σκυλάκια και παρά μεγάλα. Αυτό κυρίως οφείλεται στο ότι τα μικρά σκυλάκια πολύ πιο εύκολα μπορούμε να τα κακομάθουμε, να μην βάλουμε όρια και κανόνες από νωρίς. Και εκεί, αναλόγως πάντα και με το χαρακτήρα του σκύλου, μπορεί να έχουμε αυτά τα αποτελέσματα. Νευρικά, επιθετικά σκυλάκια, τα οποία κυρίως πηγάζουν από τις ανασφάλειες και τις φοβίες που έχουν. Θέλω να σε ρωτήσω, για παράδειγμα, όλοι συνιστούν ότι ένα σκυλί μέσα στην οικογένεια, ειδικά με έχεις παιδάκια, είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να συμβεί.
Και τώρα, άρα εδώ σίγουρα για να είμαστε και ασφαλείς, πρέπει να εκπαιδεύσουμε το σκυλάκι μας, ό,τι ράτσα κι αν είναι, ό,τι μέγεθος κι αν έχει, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Και τα μικρά-μικρά δηλαδή εκπαιδεύονται, θέλεις να μου πεις? Βεβαίως, και ειδικά όταν έχουμε να κάνουμε παιδάκια, η εκπαίδευση είναι απαραίτητη. Όπως είπες, μπορεί να είναι το καλύτερο πράγμα για μια οικογένεια ένα σκύλος, μπορεί όμως να είναι και το χειρότερο, αν δεν προσέξουμε. Αν πάρουμε ένα σκύλο επιπόλαια, που το βλέπουμε πολύ συχνά. Γιατί ειδικά και τα μικρά, αλλά και τα μεγάλα νομίζω, είναι και ζηλιάρικα λίγο. Άμα υπάρχουν παιδάκια και χαϊδεύεις τα παιδάκια, χαϊδεύεις τα σκυλάκια, ναι, κάπου υπάρχει ένας ανταγωνισμός. Όπως είπα και πριν, έχει να κάνει με κάποια όρια και κανόνες που θα πρέπει να τεθούν από πολύ νωρίς. Αν δεν τεθούν αυτά τα όρια και κανόνες, ναι, μπορεί να περάσουμε σε άλλες συμπεριφορές. Και η σωστή εκπαίδευση, μάλλον ένας σωστός χρόνος για μια εκπαίδευση, πότε ξεκινάει? Αυτό που λέω συνήθως, Μαρία, είναι ότι η εκπαίδευση είναι σαν το γυμναστήριο. Ναι. Δεν σταματάει ποτέ. Ναι. Δεν είναι ότι πήγαμε ένα μήνα στο γυμναστήριο, 2-3 μήνες, φτιάξαμε το κορμί και μετά το αφήνουμε και γυρνάμε στα μπέργκερ και στις πίτσες. Ναι. Έτσι ακριβώς είναι και με την εκπαίδευση. Κάνουμε κάποια μαθήματα τα οποία όμως θα πρέπει να τα θυμόμαστε για όλη τη ζωή του σκύλου και να τα τηρούμε αυτά που μάθαμε στην εκπαίδευση. Από πόσο μηνών, μάλλον, ξεκινάει ένα σκύλο την εκπαίδευση? Από την πρώτη μέρα που έρχεται το κουτάβι στο σπίτι, από 2 μηνών. Δηλαδή μπορούμε να ξεκινήσουμε την εκπαίδευση και του σκύλου, αλλά κυρίως του ανθρώπου. Του ανθρώπου. Γιατί εγώ σου είπα τα δικά μου, τα έχω κακομάθει όσο δεν πάει. Άρα στην εκπαίδευση συμπεριλαμβάνεται και το πού θα κάνει την ανάγκη του και βέβαια, όλα αυτά. Κυρίως, γιατί τόσο με αυτά μικρό ασχολούμαι, ειδικά σε πόλεις. Τα προβλήματα που συνήθως αντιμετωπίζει ο κόσμος είναι τέτοιου είδους προβλήματα, τουαλέτας, δαγκώματα, καταστροφές στο σπίτι. Πολύ. Ακριβώς, το να μην γαυγίζει πολύ, σωστά, να μπορεί να μείνει μόνο στο σπίτι. Ναι. Τέτοιου είδους προβλήματα συνήθως καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε. Και όμως είδαμε ότι τις κάνεις και για σωματική bodyguard, να το πω. Εντάξει, περισσότερο μια επίδειξη ήταν αυτό που είδαμε, ναι, το αλλά πώς όμως θα μπορούσε. Δεν είναι η μάγια ούτε σωματοφύλακας, ναι, ούτε θα με προστατεύσει αν έρθει κάποιος. Όμως θα μπορούσε να γίνει μια τέτοια εκπαίδευση. Βεβαίως. Μπορεί να γίνει και μια τέτοια εκπαίδευση, που εκεί μιλάμε για πιο προχωρημένη υπακοή. Ναι. Όπως και αυτό που είδαμε φυσικά, δεν είναι αυτή η εκπαίδευση που ο καθημερινός ιδιοκτήτης σκυλού έχει ανάγκη. Ναι, σίγουρα. Βέβαια, εγώ τρελάθηκα και με τις τούμπες και με τα πέρα δόθε μέσα έξω. Χαμός. Μάγια, έλα. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Συγγνώμη, ένα διάλειμμα να ξαναχαϊδέψω. Ναι, κορίτσι μου. Καλούλα είσαι. Πόσο χρονών είναι η Μάγια? Τώρα είναι στα 7. Άρα την εκπαιδεύεις από μηνών, Ναι, από την πρώτη στιγμή που την έχω κοντά μου. Την εκπαιδεύω. Τώρα είναι σε μια πιο προχωρημένη ηλικία. Ωστόσο, ακόμα αντέχει. Αντέχει μια χαρά. Και μπορεί να συνυπάρξει και με άλλα σκυλιά, έτσι. Δηλαδή, η εκπαίδευση συνυπάρχει ήδη και με αυτό. Με ένα σκύλο, φυσικά. Ναι. Πολλοί κόσμοι έχουν ένα σκυλάκι στο σπίτι, θέλει να πάρει ένα δεύτερο. Για παρέα που λέμε. Και εκεί είναι πολύ σημαντικό, ναι, να πάρουμε κάποιες οδηγίες και για το τι σκύλο θα επιλέξουμε και για το πώς θα το συστήσουμε στο νέο σκύλο. Αλήθεια, υπάρχουν ράτσες που είναι ενδείκνυται για παιδάκια? Βέβαια, βέβαια. Γιατί ξέρεις, έχω συζητήσει που λέμε αυτά τα σκυλιά, τα πανέμορφα, τα golden. Μου λένε, ναι, αλλά τα golden τα βλέπεις έτσι πανέμορφα και που κάθονται και συμπεριφέρονται έτσι μόνο όταν είναι εκπαιδευμένα. Από μόνο το golden μπορεί να σου διαλύσει το σπίτι. Εντάξει, τώρα έπιασες μια ράτσα, ναι, που θεωρώ ότι είναι από τις πιο εύκολες ράτσες. Γιατί είναι τεμπέλικα, τα λαμπραντόρ. Ναι, έχει λαμπραντοράκια τα οποία όντως μπορούν να σου διαλύσουν το σπίτι, όπως είπες. Ναι. Τα golden είναι συνήθως λίγο πιο ήπιου χαρακτήρα. Mm-hmm. Βεβαίως και παίζει ρόλο η ράτσα που θα επιλέξουμε, αλλά κυρίως παίζει ρόλο ο χαρακτήρας του ζώου. Δηλαδή και στα golden και στα λαμπραντόρ βλέπουμε πολύ διαφορετικούς χαρακτήρες. Όπως εμείς οι άνθρωποι. Οπότε όλοι θέλουν εκπαίδευση, παιδιά. Όπως και τα παιδιά τα εκπαιδεύουμε στο σχολείο, έτσι και τα ζωάκια μας θέλουν την αντίστοιχη εκπαίδευση για να έχουμε σωστά αποτελέσματα. Δηλαδή να μπορούμε να συνυπάρχουμε στον ίδιο χώρο με τα σκυλιά. Γιατί κακά τα ψέματα τώρα σε πολυκατοικίες και τα λοιπά, τα σκυλιά μένουν μέσα στο σπίτι. Δεν μπορείς να τα αφήσεις στον μπαλκόνι τα σκυλιά, εκτός του ότι απαγορεύεται. Ναι, ακριβώς. Αλλά δεν σου πάει και η καρδιά, βρε παιδί, να τα αφήσεις στον μπαλκόνι, ναι, να βρέχει και να χιονίζει. Σωστά. Μάλιστα, τι άλλο θα πούμε εδώ με τη Μάγια? Μάγια, έχεις να μας πεις καμιά πρόταση να μας κάνεις? Η Μάγια τώρα έχει βρει. Η Μάγια τώρα είδε τη σκιά. Σε αρέσει τον καζόν. Ναι, είναι σήμερα και μια ζεστή μέρα. Ναι, γεγονός. Ίσως για φέτος. Μέχρι στιγμής. Ήρθε λίγο απότομη η ζέστη. Και συμπεριφέρεται με παιδάκια φίλος, έτσι. Είναι άψογη. Άψογη. Είναι συγκεκριμένη. Δεν είναι όλα τα μαλλινουά έτσι και σε καμία περίπτωση δεν θα συνιστούσα ένα μαλλινουά για μια οικογένεια με παιδάκια. Α, ναι. Ναι. Μάλιστα. Τώρα, η εκπαίδευση, με τι τρόπο γίνεται? Δηλαδή, τι εννοώ,
Δίνεις κάποια treats, κάποια... Πάντα ξεκινάμε με επιβράβευση, έτσι. Α, επιβράβευση, όχι. Θετική. Γιατί, ξέρεις, έχουν κατηγορηθεί πάρα πολλά, τέλος πάντων, τέτοια event που έχουν ζώα για ξύλο και για βιοπραγίες, τέλος πάντων, πάνω στα ζώα, προκειμένου να πειθαρχήσουν. Εδώ δεν μιλάμε για κάτι τέτοιο, προφανώς. Ισχύει ότι παλιότερα, έτσι, η εκπαίδευση ήταν πολύ διαφορετική από ό,τι είναι σήμερα. Ναι. Πάντα, ειδικά σε μια ηλικία των 2 μηνών, ξεκινάμε μόνο με φαγητό, με επιβράβευση. Επιβράβευση δεν είναι μόνο το φαγητό, είναι και το παιχνίδι. Ναι. Έτσι, αν παρατηρήσατε, όση ώρα κάναμε τα κόλπα μας, είχα αυτό εδώ το σκηνάκι, κάπου το άφησα τώρα. Ναι. Ό,τι έκανε η Μάγια, τα έκανε για να πάρει αυτό το σκηνάκι στο τέλος και να παίξει μαζί. Το παιχνίδι της, αυτό το σκηνάκι. Ακριβώς. Φυσικά από μια ηλικία μετά και από μια εκπαίδευση και μετά, θα πρέπει να μπει στη ζωή του σκύλου και το όχι, το μη. Έτσι, δεν υπάρχει μόνο το μπράβο, μόνο το ναι. Υπάρχει και το όχι, η διόρθωση, η οποία θα πρέπει να έρθει ακριβώς τη στιγμή που θα γίνει μια λάθος συμπεριφορά και φυσικά με τον τρόπο που πρέπει. Μάλιστα. Άρα σε μια οικογένεια λοιπόν δεν συνιστά στο μαλινουά για κάποιους λόγους, το αντιλαμβάνομαι. Αυτό με τα ντόπερμαν που έχει γίνει και πολύ μεγάλη ιστορία, που δαγκώνουν, που κάνουν και εκπαιδευμένα ακόμα. Τι να πει, σαράτσα, αποκλειστικά και μόνο. Τα ντόπερμαν είναι μια παρεξηγημένη φυλή, ειδικότερα παλιότερα κυκλοφορούσε ένα μύθο ότι τρελαίνονται. Ότι έχουν ένα κόκαλο στο κρανίο. Είναι αστεία πράγματα αυτά να τα συζητάμε τώρα το 2023. Κάθε φυλή δημιουργήθηκε για κάποιο συγκεκριμένο σκοπό παλιότερα. Σκύλων εννοείς. Ακριβώς, ναι. Κάθε ράζα σκύλου δημιουργήθηκε για κάποιο συγκεκριμένο σκοπό. Τα ντόπερμαν, ο σκοπός τους ήταν να φυλούν η φύλαξη. Όπως και τα ροτβάιλερ, όπως και πολλές άλλες ράτσες. Φυσικό είναι τα γονίδια αυτά να μην έχουν φύγει από τότε και γι' αυτό θέλει προσοχή. Και τα μαλλιά είναι ένας σκύλος καθαρά εργασιακός. Δεν είναι ένας σκύλος που το συστήνουμε για συντροφιά, για μέσα στο σπίτι. Ναι, τα έχουμε δει στην αστυνομία, στο λιμενικό. Ακριβώς, είναι τα σκυλιά που κατά κόρον χρησιμοποιούν όλες οι υπηρεσίες. Και η ΕΜΑΚ, ναι, το είδαμε και τώρα στους σεισμούς της Τουρκίας. Είχαν μαλλιά, δεν είχαν και λυκό σκύλα. Και το γερμανικό σκυμενικό. Αν και το γερμανικό. Είναι πιο φιλικό με τα παιδάκια, δεν είναι, δηλαδή πιο. Είναι κατά κανόνα πιο εύκολος σκύλος. Πιο εύκολος, ναι. Αλλά πλέον κατά κόρον χρησιμοποιείται το μαλλινουά στις περισσότερες στις ειδικές δυνάμεις, ας πούμε, στις υπηρεσίες. Μάλιστα. Τι άλλο να σε ρωτήσω τόσο, που θέλω τόσα πολλά πράγματα να σε ρωτήσω. Ωραία. Θέλω να περάσουμε λίγο και στη φροντίδα. Πολύ ωραία. Του σκύλου. Τα εμβόλια του. Αρκεί αυτό? Αυτό είναι φροντίδα για ένα σκύλο? Μία φορά το χρόνο τα εμβόλια του? Σίγουρα δεν είναι αυτό. Οι βασικές ανάγκες του σκύλου είναι κάτι περισσότερο από τα εμβόλια και η ετήσια επίσκεψη στο κτηνίατρο. Και κυρίως έχουν να κάνουν με πράγματα καθημερινά, όπως το πιο απλό, η βόλτα. Η εκτόνωση είναι μια από τις πιο βασικές ανάγκες και μια από τις πιο παραμελημένες ανάγκες του σκύλου. Πολλά προβλήματα συμπεριφοράς στις μέρες μας οφείλονται γιατί τα περισσότερα σκυλάκια δεν εκτονώνονται σωστά. Οπότε η βόλτα θα πρέπει να γίνεται καθημερινά και όχι μία φορά. Τουλάχιστον 2 φορές. Και 3 θα έλεγα εγώ. Και 3, έτσι. Ναι. Και βέβαια εξαρτάται από το σκύλο που έχουμε. Ναι. Αλλιώς είναι ένα μικρούλι και αλλιώς ένα μεγάλο. Μάλιστα. Και ο κτηνίατρος και μετά ο καλοπισμός του. Δηλαδή το μπάνιο, οι φροντίδες αυτές. Ναι, βέβαια. Κάποιες ράτσες έχουν μεγαλύτερες ανάγκες περιποίησης και λόγω τρεχώματος. Άρα εσύ τι προτείνεις στις οικογένειες που θέλουν πάρα πολύ να πάρουν ένα σκύλο και που έχουν και παιδιά? Λοιπόν, αρχικά προτείνω να υιοθετήσουν ένα ημίαιμο σκυλάκι, ένα δέσποτο. Έτσι, υπάρχουν πάρα πολλά στην Ελλάδα. Αυτό όμως που θα τους έλεγα είναι πριν υιοθετήσουν ένα σκυλάκι, να φροντίσουν να συμβουλευτούν έναν άνθρωπο, ο οποίος μπορεί να κρίνει το χαρακτήρα του σκύλου, είτε αυτός είναι κουτάβι είτε ενήλικος, και να τους πει αν και κατά πόσο θα μπορέσει να συμβιώσει μαζί τους. Με την οικογένεια. Βέβαια. Σωστό, βέβαια. Πώς θα βάλεις ένα σκυλί με τα παιδάκια, βέβαια. Ναι, και ειδικά όταν έχουμε να κάνουμε σκυλάκια που ζουν έξω και πιθανότητα έχουν κακοποιηθεί. Αυτά τα σκυλάκια παίρνουν εκπαίδευση, δηλαδή βέβαια, είναι δεκτικά. Βέβαια. Και πάλι εκεί έχουμε να κάνουμε με διαφορετικούς χαρακτήρες, διαφορετικά προβλήματα. Δεν είναι εύκολα. Και διαφορετικό τρόπο προσέγγισης, φαντάζομαι. Σίγουρα. Πολύ σημαντικό αυτό. Κάθε σκύλος είναι διαφορετικός, τον προσεγγίζουμε με διαφορετικό τρόπο. Αλλά υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης πάντα. Τέλεια. Βάλε τη Μάγια να μας κάνει άλλη μια τούμπα, σε παρακαλώ. Μάγια. Τσαπλά. Τούμπα. Τούμπα. Μπράβο. Έλα και εγώ χάδι. Μάγια.
Κι εγώ χάδι. Κι εγώ χάδι, κορίτσι μου, κορίτσι μου. Ναι, ναι, εδώ, εδώ, εδώ. Κάτσε, μωρέ. Κάτσε, μωρέ, είσαι και πολλά κιλά. Κάτσε, μωρέ. Τα εκπαιδευμένα σκυλιά έχουν ένα αφεντικό ή αυτά που κάνεις εσύ μπορώ να τα κάνω κι εγώ και ας μη με ξέρει. Ναι, γιατί είναι λίγο τρίκ αυτό. Ναι, η αλήθεια είναι δεν είναι πολύ εύκολο αυτά που κάναμε τώρα εδώ να πάρει κάποιος άλλος τη μάγια και να τα κάνει. Αν θες βέβαια μπορείς να δοκιμάσεις, να σου δείξω. Ναι. Πώς, κοίταξε, πάμε... εγώ θέλω τα ήπια, τα ξάπλα, αυτά που τις έλεγες. Ναι, όπως σου είπα πριν, ό,τι κάνει η μάγια, το κάνει γι' αυτό εδώ. Ναι. Θα σου δώσω αυτό εδώ. Ωραία. Δεν θα της το δώσεις, θα το κρατήσεις ψηλά. Α. Θέλω. Όχι, κράτα το μόνο, να ξέρει ότι το έχεις. Ωραία. Μαγιά, κοίτα με. Θέλω να πεις το όνομά της, να πεις ξάπλα και να δείξεις και με το χέρι σου κάτω. Κάτω. Μαγιά, ξάπλα. Ωραία. Τέλεια. Πάμε το τώρα, πρόσεξε. Το τούμπα θέλω ναι, να κάνω. Ωραία. Πάμε λίγο το τούμπα. Θέλω να κάνεις έτσι αυτή την κίνηση και να σβήσεις μαγιά τούμπα. Μαγιά, τούμπα. Α, εσένα κοιτάει, είδες, έχει ένα αφεντικό. Μαγιά, εδώ είναι. Τούμπα. Πάμε στο πέστο. Είδες εγώ, δεν είμαι για εκπαιδεύσει. Εγώ είμαι για τα χαδάκια. Τούμπα. Τούμπα. Κατάλαβες. Κοντά ήσουν, πάρα πολύ κοντά. Ήμουν κοντά. Ένα δυο χαδάκια ακόμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα κάνω ένα χαδάκι για να κλείσουμε με το χαδάκι, παρακαλώ. Εδώ. Μαγιά, ένα χαδάκι. Ακόμα ένα χαδάκι. Ένα χαδάκι ακόμα. Την πιάνω όμως στο στόμα και δεν μου κάνει τίποτα. Κάτσε, μόνο μη σε πεθάνει τα φιλιά και τα γλυψίματα και μη σε ρίξει. Πέσω κάτω, βρε. Και τώρα, Γιάννη, που ήρθαμε στο κατάστημα εδώ στο Dog Secret, θέλω να μου δείξεις, να μου προτείνεις μάλλον, με τι παιχνιδάκια ή δεν ξέρω τι, μπορούμε έτσι να κερδίσουμε τα σκυλάκια μας, να τα εκπαιδεύσουμε, ας πούμε. Από ό,τι βλέπεις, υπάρχουν πάρα πολλά παιχνιδάκια. Ναι, ναι, ναι. Πλέον στις μέρες μας η ποικιλία είναι τεράστια και σε παιχνίδια και σε ό,τι μπορείς να φανταστείς για τα σκυλάκια. Ναι, είδα και αυτά εδώ που τρελάθηκα για τους σκύλους Einstein. Ναι. Ακριβώς. Είναι για σκύλους Einstein. Δηλαδή, τι κάνεις εδώ, βάζεις. Μπορούμε να ξεκινήσουμε από κάτι πιο απλό, όπως αυτό που είναι της ίδιας λογικής. Αυτό είναι απλό. Είναι επιτραπέζια διαδραστικά παιχνιδάκια, θα το λέγαμε. Ναι. Τα οποία μπορούμε να βάζουμε μέσα λικουδίτσες και μαθαίνουμε σιγά-σιγά στο σκυλάκι με το πόδι του να ανοίγει το κάλυμα αυτό και να παίρνει τη λικουδιά. Το ίδιο και εδώ, πιο δύσκολο εδώ πέρα, το κάνουμε να κάνει αυτή την κίνηση. Και εδώ αυτά. Και, εδώ... και μετά σου ανοίγει πόρτες, σου ανοίγει το φούρνο, σου βάζει τον καφέ και σου πατάει και το ξυπνητήρι. Τέλειο. Μικρή Αϊνστάιν, όπως μου το είπες, όντως. Ναι, ναι. Μάλιστα. Υπάρχουν... Είδες εδώ, εγώ δυσκολεύτηκα. Από παιχνίδια μέχρι κοσμήματα, όπως βλέπεις. Τέλεια, τα βλέπω όλα. Παντάνες για το λαιμό. Για την ομορφιά. Και... μπουκαλάκια για τη βόλτα. Το παπιλιόν, σε παρακαλώ. Ακριβώς. Αυτό κάνει και σε μένα, συγγνώμη. Μα, άνετα, γιατί τελειώ. Θα φορούσες ένα κολλιέ. Βεβαίως θα φορούσα, ειδικά αυτό με το κόκαλο, τρελαίνω. Όμως να μου δείξεις με τι μπορώ να το εκπαιδεύσω. Εσύ είπες στη μάγια ότι έχεις εκείνο το σκηνί. Ακριβώς, ένα απλό σκηνί, ένα απλό το σκηνί. Οποίο μπορεί να βρει ο καθένας οπουδήποτε. Mm. Από εκεί πέρα υπάρχουν πιο εξειδικευμένα παιχνίδια, όπως είναι τα κόγκ, που είναι πίσω σου, τα χρησιμοποιούμε πολύ και στην εκπαίδευση. Αν θέλεις μπορείς να φέρεις ένα και να σου δείξω. Πώς το χρησιμοποιούμε. Είναι της ίδιας λογικής και αυτό. Άλλη εταιρεία, Nylabo. Μπορούμε να το δούμε και αυτό. Α, τι άλλο μου ζήτησες. Α, αυτό μου ζήτησες, το μικρό. Είναι όλα της ίδιας λογικής. Πάρα πολύ ανθεκτικά παιχνιδάκια. Αναλόγως με το μέγεθος του σκύλου, επιλέγουμε και το ανάλογο μέγεθος του παιχνιδιού. Ναι. Τα συγκεκριμένα παιχνίδια μπορούμε να τα γεμίσουμε μέσα με φαγητό. Και να αφήσουμε το σκύλο να παιδευτεί να τα βγάλει. Μια πολύ απλή συνταγή, υπάρχουν άπειρες συνταγές στο YouTube. Ναι. Είναι να βάλουμε μέσα την ξηρά τροφή, να το βρέξουμε με λίγο νεράκι, να το βάλουμε στην κατάψυξη, ώστε να κάνουμε
κάνουμε λίγο πιο δύσκολη τη διαδικασία και να αφήσουμε το σκυλάκι να ασχολείται. Ακριβώς, και να εκτονώνεται. Μάλιστα. Με έναν εκτονώνει και ενέργεια. Ακριβώς. Βέβαια. Σωστό. Μάλιστα. Βλέπω εδώ. Τα μπαλάκια επίσης αρέσουν σε πολλά σκυλάκια. Ναι, αυτά λες. Τώρα εγώ τα βγάζω ένα-ένα, δεν πειράζει. Ναι, αυτά είναι ωραία, δεν κάνουν και τον ήχο. Είναι και πολύ σκληρό. Πολύ σκληρό. Είναι λίγο βαρύ, θέλει προσοχή μας στο σπίτι. Ναι. Σωστά, για κήπους καλύτερα αυτά τα βαριά. Ακριβώς. Ωραία. Αυτά τα δαγκώνουν ουσιαστικά, Αυτά εδώ, καλό είναι να τα πετάμε, να μάθουμε στο σκύλο το παιχνίδι το συγκεκριμένο με τον μπαλάκι. Το πετάω και τα φέρνεις. Έχει κάποιους κανόνες, ακριβώς. Το παιχνίδι με τον μπαλάκι, ο κανόνας είναι ότι όταν το πετάμε πρέπει να το φέρει ο σκύλος πίσω. Όπως το παιχνίδι με το σκηνάκι που έδειχνα πριν, ο κανόνας είναι ότι όταν σου λέω άστο, πρέπει να το αφήνεις. Διαφορετικά μπορεί να ξεφύγει η κατάσταση αν ένα σκύλος δεν αφήνει το συγκεκριμένο παιχνίδι. Ειδικά ένα σκύλος όπως η Μάγια, που δεν φαίνεται τώρα. Και πώς το αφήνει. Πώς καταλαβαίνει την εντολή, άστο, με τις επαναλήψεις σίγουρα, αλλά... Είναι μια διαδικασία εκμάθησης, ναι, την οποία αν θες μπορούμε να τη δείξουμε και τώρα. Όχι, θέλω να κρατήσουμε και άλλα πράγματα, να τα ξαναπούμε. Δεν θέλω όλα να τα πούμε σήμερα. Ωραία, ωραία. Είναι μια διαδικασία που γίνεται μέσα από εκπαίδευση και το άστο, όπως όλες οι εντολές. Σωστά, γιατί πώς θα καταλαβαίνει τις λέξεις. Ναι. Μάλιστα. Τι άλλο να πω, τέλεια. Μαγιά, έλα λίγα χαδάκια ακόμα, στα χρωστάω. Για πες τη στο επάνω. Α, δεν χρειάστηκε να τους το πεις. Να, εδώ είναι η Μάγια μαζί μας. Φάτσα όμορφη, κούκλα μου. Θέλω να μου πεις, ξέρω ότι μεταφερθήκατε σε νέα διεύθυνση. Πολύ σωστά. Δώσε μας τις λεπτομέρειες, παρακαλώ. Εδώ και τρεις εβδομάδες ο κόσμος θα μας βρει στην Κουντουριώτη 14, απέναντι από την εκκλησία του Αγίου Νικολάου. Ωραία. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που ήρθαμε πιο κεντρικά στην Καβάλα και πιο κοντά στον κόσμο και στους πελάτες μας. Σωστό. Τέλεια, λοιπόν. Κουντουριώτου 14. 14, το νούμερό μου. 14. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Και τώρα ήρθε η ώρα που εμείς οι γυναίκες και τα κορίτσια βέβαια είναι η κατάλληλη, η καλύτερη ώρα για εμάς, καθώς θα μιλήσουμε για ομορφιά. Θα μιλήσουμε για μποτέ γενικότερα, θα μιλήσουμε για περιποίηση. Πήγαμε στο Ευεξία και όντως μιλήσαμε για περιποίηση, για λέιζερ και μας έλυσε όλα τα προβλήματα, όλες αυτές τις απορίες που είχαμε σχετικά με το μπορούν τα παιδιά να κάνουν λέιζερ, μπορούν τα παιδιά να κάνουν κάποιες συγκεκριμένες θεραπείες σώματος και προσώπου και τι ακριβώς θεραπείες είναι αυτές, τι περιλαμβάνουν. Για ελάτε να δείτε κι εσείς, γιατί είμαι σίγουρη ότι και εσείς θα λύσετε πολλές απορίες σας. Καλησπέρα και ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία σε αυτόν τον υπέροχο χώρο που έχετε εδώ. Εγώ ευχαριστώ. Ξέρετε, θέλω να συζητήσουμε κάποια θέματα που αφορούν στην εφηβεία. Δηλαδή,
οι έφηβες, η πρώτη τους αποτρίχωση, οι περιποίησεις που κάνουν και λίγο πιο πριν από την εφηβεία. Δεν ξέρω, πείτε μου τη δική σας εμπειρία εδώ από κορίτσια. Πλέον τα κορίτσια ξεκινάνε αρκετά νωρίς. Ναι. Έτσι, δηλαδή βλέπεις ότι σε ηλικία 10-11 χρονών θέλουν να κάνουν το κεράκι τους, την αποτρίχωσή τους, θέλουν να κάνουν τον καθαρισμό τους. Mm. Και είναι κάτι το οποίο στην πραγματικότητα το έχουν ανάγκη. Έτσι. Γιατί είναι και η ακμή στην είναι η φάση που ξεκινάει η ακμή. Mm-hmm. Τα παιδιά σε αυτή την ηλικία, είτε είναι αγόρια είτε κορίτσια, θέλουν να αρέσουν τον εαυτό τους πρώτα απ' όλα και μετά τους γύρω. Αισθάνονται άσχημα το να τους πούνε πώς είναι το πρόσωπό τους έτσι ή γιατί υπάρχουν αυτές οι τριχούλες. Οπότε φροντίζουν τον εαυτό τους και το φροντίζουν από πολύ νωρίς και καλά κάνουν. Είναι πράγματα τα οποία δεν δημιουργούν παρενέργειες, δεν έχουν κάτι το οποίο θα τους ενοχλήσει στην ενήλικη ζωή τους ή ακόμη και στη φάση της εφηβείας τους. Απεναντίας θα τα κάνει να αισθανθούν όμορφα, θα τα κάνει να θέλουν να βλέπουν τον εαυτό τους τον καθρέφτη και να αισθάνονται και αισιόδοξα και με αυτοεκτίμηση. Τονώνει την αυτοπεποίθηση. Αυτό ακριβώς. Ακόμα και με τα λέιζερ και αυτά ενδείκνεται για αυτές τις ηλικίες. Τα λέιζερ από τη στιγμή που θα έρθει η έμνιος ρύση στα κορίτσια και τα αγόρια μετά τα 12 χρειάζεται ιδιαίτερα στα κορίτσια δύο σημαντικά σημεία. Το μπικίνι και η μασχάλη. Είναι σημεία όπου είναι λεφαδένες. Ναι. Σε αυτά λοιπόν τα σημεία απαγορεύεται να λειτουργήσουμε οποιαδήποτε άλλη μέθοδο αποτρίχωσης. Λέγοντας απαγορεύεται, είναι οι καινούργιες έρευνες αυτές που μας το έχουν δείξει. Ναι. Και λένε το εξής, ότι επάνω στο λεφαδένα το κερί απαγορεύεται γιατί τραβάει. Ή οποιαδήποτε άλλη μέθοδος θα πάρει από τη ρίζα, θα τραβήξει δηλαδή. Ναι. Το τράβηγμα λοιπόν είναι, δεν πρέπει να γίνεται. Και το ξηραφάκι δημιουργεί φλεγμονές, θηλακίτιδες και φλεγμονές. Άρα δηλαδή η μόνη μέθοδος η οποία και οι γιατροί οι ίδιοι πλέον το συνιστούν είναι η αποτρίχωση με λέιζερ. Ίσως είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να δουν, ακόμη και από όλο το σώμα και από όλο το πρόσωπο. Είναι αυτό για θέμα υγείας. Έχουν βγει όμως όλες οι τρίχες μέχρι εκείνη την ηλικία. Σε αυτή την ηλικία γνωρίζουμε ότι η αποτρίχωση θα γίνεται πιο συχνά σε σχέση με την ενήλικη ζωή. Ναι. Αλλά εγνώση μας γίνεται αυτό. Mm. Παρ' όλα αυτά όμως πρέπει να γίνεται καθαρά αυτό, καθαρά το λέιζερ σε αυτή την ηλικία. Ναι. Από τη στιγμή που οι έρευνες έχουν δείξει αυτό το κομμάτι ότι είναι θέμα υγείας, επιβάλλεται. Ακόμη και αν ξέρουμε ότι θα το κάνουμε για αρκετό καιρό. Αυτό νομίζω ότι είναι το λιγότερο που θα μας πειράξει. Ναι, σίγουρα, προκειμένου να είναι καθαρό το σώμα που λένε. Ναι, βέβαια. Ναι. Από εκεί και πέρα, το να το κάνουν ολόκληρο το σωματάκι λέιζερ είναι ό,τι καλύτερο μπορούν. Μακάρι να μπορούν να το κάνουν και ας το κάνουν και λίγο πιο συχνά. Mm-hmm. Είναι μία επένδυση στον εαυτό τους. Και ξεκινάνε από πολύ νωρίς και στη φάση που θα πάνε στα 18-20 χρονών πλέον θα έχουν απαλλαχθεί από αυτό το κομμάτι. Έτσι. Αν θέλουν παρόλα αυτά παιδιά τα οποία δεν έχουν ολοκληρώσει ακόμα τις ορμόνες σε αυτή τη φάση, δεν τους έχει έρθει η περίοδος ή τα αγόρια που αργούν πολύ να κάνουν, μπορεί να κάνουν το κερί, την αποτρίχωση με κερί, στα ποδαράκια. Στα πόδια, στα μπικίνι, μασχάλες, στα πόδια, στα χεράκια, οπουδήποτε αλλού. Το μπικίνι και τις μασχάλες όμως όχι. Δηλαδή, εγώ το λέω και σε κυρίες οι οποίες έχουν μικρά παιδάκια και τους λέω ότι όταν θα φτάσουν σε αυτό το σημείο θα πρέπει να ασχοληθούν λίγο πιο έτσι σοβαρά με το κομμάτι του μπικίνι και τη μασχάλη με την αποτρίχωση. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Έρχονται παιδάκια εδώ άρα και ζητάνε έτσι αυτό να... Πλέον γνωρίζουν τα παιδάκια γνωρίζουν. Και σε αυτή την ηλικία. Γνωρίζουν και ζητάνε. Και τώρα πλέον έχουν ενημερωθεί και οι γονείς. Ξέρουν πλέον τι γίνεται. Ναι, δηλαδή οι γονείς επιμένουν πολλές φορές ότι θα πρέπει να κάνουμε αυτό στα παιδιά. Και ας μην έχουν βάλει στο μυαλουδάκι τους αυτό τα παιδιά, επιμένουν ότι πρέπει να γίνει έτσι. Πρέπει να γίνει το λέιζερ στα συγκεκριμένα σημεία. Μάλιστα. Βέβαια και οι γιατροί εννοείται ότι τους προτείνουν. Ναι. Και τι άλλες θεραπείες κάνουν εδώ τα παιδιά? Σε αυτή την ηλικία με την ακμή. Έτσι, ασχολούμαστε με την ακμή. Ναι. Πρέπει οπωσδήποτε να γίνει το καθαρισμός την ώρα που χρειάζεται και υπάρχουν θεραπείες οι οποίες βοηθούν στην εξισορρόπηση του σμίγματος.
Ούτως ή άλλως, είτε είναι στην ηλικία το 12 μέχρι τα 18 που θα παρουσιάζει η ακμή, έτσι, είτε είναι και σε πιο μεγάλη ηλικία που καμιά φορά συμβαίνει και αυτό, αλλά θα πρέπει να ασχολούμαστε συστηματικά με το δέρμα για να μην δημιουργήσουμε άλλες καταστάσεις ή για να μην προβούμε στη διαδικασία να παίρνουμε φάρμακα. Δηλαδή τα φάρμακα μπορούμε να τα αποφύγουμε αν κάνουμε την πρόληψή μας από την αρχή. Σωστά. Η πρόληψη, όταν βλέπουμε ότι αρχίζει το δερματάκι και γυαλίζει, αρχίζει και υπάρχουν μαύρα στίγματα, αρχίζουν και βγαίνουν τα πρώτα σπυράκια, είναι να κάνουμε το σωστό καθαρισμό, τη σωστή ώρα και να μπορούμε να κάνουμε τις θεραπείες κατά διαστήματα. Δεν χρειάζεται να είναι συστηματικά, όταν είναι τουλάχιστον στην αρχή, ώστε να μας εξισορροπήσει το σμίγμα και να μην εξελίσσεται σε φλεγμονώδη κατάσταση. Ναι, που κάνουν και κάποια παιδιά κύστες και είναι πολύ άσχημο. Ναι, σωστά. Η πρόληψη είναι το πιο σημαντικό. Μάλιστα. Και κάτι άλλο τώρα. Χαλαρωτικά μασάζ, τέτοια... Αλλά αυτό είναι η αδυναμία μας η μεγάλη. Όλων των ηλικιών. Μεταξύ τα παιδάκια σε αυτή την ηλικία, μια που μιλάμε και για εφήβους, την έχουν βρει και λίγο διαφορετικά την έχουν δει. Και κάνουν τα γενέθλιά τους στο χώρο του, εδώ, στο χώρο μας, τα γενέθλιά τους. Οργανώνουν λοιπόν ένα spa party. Έρχονται εδώ μαζί με τις φίλες ή τους φίλους, ναι. Έχουμε ένα πολύ ωραίο μπουφεδάκι, πολύ ωραίο μπουφέ με ό,τι θέλουν τα παιδιά, με τα τραγούδια που θέλουν. Ο χώρος μας είναι ιδανικός για κάτι τέτοιο. Ναι. Και τους κάνουμε τις σοκολατοθεραπείες, τα μασαζάκια τους, τη χαλάρωσή τους. Είναι πάρα πολύ ενθουσιασμένα, γιατί αυτό ξεκίνησε τώρα, στα τελευταία χρόνια να υπάρχει. Mm. Να δίνουμε δηλαδή βάση και σε αυτή την ηλικία, στην περιποίηση σώματος και προσώπου και τρελαίνονται, τους αρέσει πάρα πολύ. Άρα έχετε και πρόγραμμα, αν μπορώ να πω έτσι, για bachelorette party. Φυσικά, βέβαια, για το γιο μου. Ναι. Εκείνο είναι μια ιστορία πάρα πολύ όμορφη. Σίγουρα. Μπορεί είτε και άντρες και γυναίκες, αλλά και μόνο γυναίκες ή μόνο άντρες έχουν το χώρο τους όπου θα κλείσουν για 2-3 ώρες όσο θέλουν και όσα άτομα θέλουν αυτοί. Ένα στολισμένος χώρος με τα αντίστοιχα για τη στιγμή. Ναι. Μπορούμε με διάφορα παιχνίδια να εμπλουτίσουμε τις ώρες τους, με τη μουσική την κατάλληλη, με τις θεραπείες που θα κάνουν. Ιδιαίτερα στην Ήφη ή στο Γαμπρό έχουμε ιδιαίτερες θεραπείες που γίνονται. Έχουν τη σαμπάνια τους, το κρασάκι τους, τα εδεσματάκια τους. Είναι πάρα πολύ όμορφη. Καταπληκτικό το βρίσκω. Ναι, γιατί ούτως ή άλλως, πριν το γάμο, πριν την στιγμή, αυτή την όμορφη στιγμή, όλοι θέλουν την περιποίησή τους. Σίγουρα. Ναι. Σίγουρα. Μπορούν να συνδυάσουν και το ωραίο το κρασάκι τους και τα εδέσματά τους, αλλά συγχρόνως και την περιποίηση σε ένα χώρο κατάλληλα διαμορφωμένο. Mm. Και βγαίνεις πιο ξεκούραστος, πιο χαλαρός, πιο ευδιάθετος. Και αυτό νομίζω είναι και τάση τα τελευταία χρόνια για τους γάμους, ας πούμε. Ναι. Να πηγαίνουν έτσι κοριτσοπαέρες, ξέρω εγώ, σε τέτοια μέρη. Νομίζω ότι είναι το καλύτερο. Αυτό το καλύτερο. Νομίζω κάνει και ένα ιδιαίτερο δέσιμο μεταξύ των κοριτσιών, δεν είναι. Και έχουμε ακούσει και πολλές ιστοριούλες, έχουμε δει και πολλά έτσι, πολύ όμορφα πραγματάκια που γίνονται μεταξύ τους. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα γιατί περνάνε πάρα πολύ όμορφα και μέσα στη χαρά τους χαιρόμαστε και εμείς ακόμη περισσότερο. Είναι και κάπως συγκινητικό, δεν είναι. Μόνο που το λέμε τώρα, έχω συγκινηθεί πάρα πολύ. Ναι. Εδώ ετοιμάζουμε τους γάμους, δηλαδή ξεκινάμε από μία απλή περιποίηση προσώπου μέχρι και το μακιγιάζ που θα καταλήξουμε, τα νυχάκια, την καλή ενυδάτωση σώματος και φτάνουμε στο τέλος του bachelorette party και είμαστε έτοιμοι για το γάμο. Άρα κάνετε τα πάντα, μας λύνετε τα χέρια, μας ξεκουράζετε, μας χαλαρώνετε, κάνουμε θεραπείες. Για λάμψη. Για τα πάντα. Ναι. Θεραπείες σώματος, θεραπείες προσώπου, θεραπείες χεριών, άκρων, το μακιγιάζ, την περιποίηση, θεραπείες χεριών και άκρων, πέρα από το μανικιούρ, πεντικιούρ, έτσι. Ώστε να είναι ακόμη και στη φάση που θα δείξει το ποδαράκι ή το χεράκι, να είναι καλά ενυδατωμένο και να έχει μία λάμψη, μία όμορφη εικόνα, γενικά. Και στον τομέα της λιποδιάλυσης,
σε αυτές τις μικρές ηλικίες, τις εφηβικές, εκεί τι συμβαίνει? Λοιπόν, εννοείται ότι μπορούν να κάνουν τονιχανήματα για την λιποδιάλυση τα παιδιά σε αυτή την ηλικία. Είμαστε όμως πολύ προσεκτικοί, γιατί είναι μια ευαίσθητη ηλικία. Ακόμη και στον τρόπο που θα τα προσεγγίσουμε, χρειάζεται να υπάρχουν οι ειδικοί που θα τα παρακολουθήσουν. Πέρα από εμάς τους αισθητικούς, υπάρχει διατροφολόγος που μπορεί να δώσει έμφαση στην διατροφή τους, η οποία έχει να κάνει με την ηλικία τους, γιατί είναι στη φάση που αναπτύσσονται. Άρα τα πράγματα δεν μπορεί να γίνουν έτσι τυχαία. Πρέπει να υπάρχει ένας καλός συγχρονισμός μεταξύ εμάς, της διαιτολόγου. Καμιά φορά υπάρχουν και θέματα ορμονικά, γι' αυτό το λόγο έχουμε και τη συνεργασία μας με τον ενδοκρινολόγο μας, συστεγαζόμαστε, οπότε μπορεί να μας λύσει κάποια θέματα. Άρα αυτό που κάνουμε στο χώρο με τα παιδιά αυτής της ηλικίας είναι προσεκτικά βήματα, να έχουμε το στόχο μας να τα κάνουμε να αισθανθούν όμορφα, γιατί συνήθως πέφτει η ψυχολογία τους και αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στο μετέπειτα κομμάτι. Δηλαδή, όσο πέφτει η ψυχολογία, τόσο γυρνάει μπούμεραν. Δεν προσπαθούν, σταματούν να προσπαθούν. Σε αυτή τη φάση τα παιδιά χρειάζονται βοήθεια. Οπότε, έρχονται σε ένα χώρο που μπορούν να καλύψουν πολλά κομμάτια. Ένας γιατρός να τους παρακολουθήσει για το θέμα των ορμονών ή ό,τι άλλο υπάρχει. Ένας διατροφολόγος να τους δώσει την κατάλληλη διατροφή ώστε να μην εμποδίσει την ανάπτυξη. Και μία αισθητικός η οποία θα βοηθήσει με τα κατάλληλα μηχανήματα. Είναι νομίζω το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε και καλό είναι να μην αφήνουμε τα παιδιά να τα παίρνει κάτω βόλτα. Δηλαδή καλό είναι όταν βλέπουμε ότι κάτι τους απασχολεί να τα οδηγούμε στο σωστό μέρος, στους κατάλληλους ανθρώπους που μπορεί να τους οδηγήσουν. Γιατί μπορεί και να μην είναι αυτό που τους απασχολεί τελικά θέμα. Να μην έχουν δηλαδή την ανάγκη, αλλά απλά θα πρέπει να μιλήσουν μαζί μας για να λύσουν και κάποια πράγματα που έχουν στο μυαλουδάκι τους. Σωστά, και τι καλύτερο από το εξειδικευμένο προσωπικό που διαθέτει εδώ. Αυτό ακριβώς. Ναι, ακριβώς. Γιατί το πιάνετε από όλες τις πλευρές που λέμε, οπότε αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλες αυτές τις πληροφορίες. Σίγουρα θα τα ξαναπούμε, γιατί δεν νομίζω ότι τελείωσε η κουβέντα εδώ. Έχουμε πολλά πράγματα. Βέβαια. Σήμερα μιλήσαμε απλά για αυτή την ηλικία που είναι λίγο ευαίσθητη. Θα επανέλθω όμως σύντομα να μιλήσουμε και για όλα τα υπόλοιπα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ στη διάθεσή σας. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Καλοκαίριασε. Τελειώνουν και τα σχολεία και εσύ πραγματικά δεν ξέρεις τι να κάνεις. Γι' αυτό εμείς σου προτείνουμε το αγγλόφωνο camp για όλους. Steam Summer Camp 2023 από τη Mita School of Languages στη Νέα Πέραμο. Εδώ στο Mita School, στη Νέα Πέραμο, και είμαι μαζί με την Κωνσταντίνα, την ιδιοκτήτρια του χώρου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη φιλοξενία εδώ. Εγώ ευχαριστώ που ήρθατε και μας επισκεφτήκατε. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που σας έχω εδώ. Και εμείς είμαστε χαρούμενοι, γιατί θα πούμε πολύ ωραία πράγματα. Είναι. Και θέλουμε πάρα πολύ όλος ο κόσμος μας να γνωρίσει όλο αυτό το υπέροχο που βλέπω εγώ εδώ. Αλλά και το πρόγραμμά σας, δηλαδή πέρα από όλα αυτά, εγώ μεταφέρομαι μόνη μου, πηγαίνω εδώ σε όλα αυτά εδώ που βλέπω, που έχετε φτιάξει. Κωνσταντίνα, θέλω να μου πεις, καταρχήν λίγα πράγματα για το πρόγραμμα σπουδών εδώ πέρα. Δεν είσαστε μόνο καλοκαίρι, χειμώνα καλοκαίρι, είσαστε βεβαίως. Ναι, εμείς θα κάνουμε γενικά όλα βιωματικά. Mm-hmm. Και βασιζόμαστε στο ότι γίνεται η μάθηση όταν κάνεις πράγματα, όταν δημιουργείς, όταν κάνεις πειράματα που κάνουμε εμείς και γενικά όταν τη γλώσσα τη ζεις.
Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί πλέον τα παιδιά έχουμε δει ότι βαριούνται εύκολα, ότι κουράζονται πολύ. Επομένως, με αυτόν τον τρόπο, καταφέρουμε τα παιδιά μέσα από τη βιωματική εκπαίδευση να τους δώσουμε το ενδιαφέρον που πρέπει να αποκτήσουν για τη μάθηση και να κάνουν όλα τους τα πράγματα πολύ πιο δημιουργικά και σκεφτώντας κριτικά. Τα προγράμματα λοιπόν είναι στα αγγλικά. Φυσικά. Έχετε έναν ιδιαίτερο τρόπο εκμάθησης της αγγλικής γλώσσας μέσα από όλο αυτό το βιωματικό παιχνίδι και την βιωματική, πώς να το πούμε, άσκηση, μάθηση. Τέλεια, αυτό είναι ιδιαίτερο πραγματικά, δεν το έχω ξανακούσει εγώ προσωπικά και αυτό είναι που μου αρέσει πάρα πολύ και ήθελα πάρα πολύ να σας συναντήσω. Εδώ πέρα τώρα σε τι χώρο είμαστε? Εδώ τώρα είμαστε στο χώρο που κάνουμε τα μαθήματά μας. Δηλαδή ναι, από τα πολύ μικρά παιδάκια, από τα kindergarten που ξεκινάνε από 4-5 χρόνων αναλόγως, μέχρι όμως και τα μεγάλα επίπεδα κάνουμε εδώ πέρα μάθημα, γιατί θεωρούμε ότι το να κάθεσαι άνετα και να νιώθεις σαν το σπίτι σου σε βοηθάει πάρα πολύ στο να είσαι και πιο συγκεντρωμένος και πιο χαλαρός και να βλέπεις όχι το κλασικό σχολείο που θα πας και θα κάτσεις στο θρανείο, ας πούμε, και θα γράψεις. Επομένως, με αυτόν τον τρόπο θέλουμε τα παιδιά να νιώθουν ελεύθερα, να νιώθουν ότι είναι σπίτι τους και να περνάνε καλά. Είμαι σίγουρη ότι αυτός ο τρόπος έχει επιτυχία. Φυσικά και έχει. Φυσικά και έχει. Φυσικά και. Λογικό. Και τα παιδιά από 4 και από 3 χρονών, η αλήθεια είναι ότι μαθαίνουν πολλά παραπάνω από ό,τι θα μάθαιναν με τον παραδοσιακό τρόπο. Και έχουμε παιδάκια 3 και 4 χρονών τα οποία μιλάνε σαν να είναι φυσικοί ομιλητές στα αγγλικά. Ναι, γιατί μέσα από το παιχνίδι είναι ακριβώς πολύ εύκολο. Εδώ βλέπεις, κοιτάνε τα παιδάκια λίγο YouTube βιντεάκια και μαθαίνουν τη γλώσσα που... Εννοείται. Ναι, εννοείται. Οπότε έτσι το παιχνίδι, βέβαια, έτσι είναι με τα παιδάκια. Και θέλω να πούμε τώρα για τα προγράμματα τα καλοκαιρινά. Ναι. Γιατί μας έχει έρθει και το φυλαδίο σας, έχουμε δει ότι κάνετε δράσεις καλοκαιρινές και αυτό είναι αλήθεια ότι λύνει τα χέρια στους γονείς σχετικά με το τι να κάνουν τα παιδιά επιμορφωτικό το καλοκαίρι αλλά και διασκεδαστικό ταυτόχρονα. Φυσικά, βασικά το summer camp που διοργανώνουμε είναι το διαμάντι μου. Πέρσι το κάναμε στους χώρους μας, το κάναμε εδώ και στο φροντιστήριο, στο σχολείο μας που έχουμε στις Ελευθερές. Αλλά φέτος θα το κάνουμε στο Camping Paradiso, που είναι ένας υπέροχος χώρος. Τα παιδιά θα είναι πάνω στο γρασίδι, θα κάνουμε όλα μας τα πειράματα εκεί πέρα και μετά θα μπορούμε να πηγαίνουμε και στη θάλασσα που είναι ακριβώς δίπλα, 5 βήματα στην κυριολεξία. Και όλο το καλοκαιρινό μας πρόγραμμα βασίζεται εξ ολοκλήρου στην προφορική εξάσκηση της γλώσσας, δηλαδή δεν έχουμε τίποτα να κάνουμε γραπτά. Δεν θα διαβάζουν δηλαδή. Όχι, δεν απλά θα εξάσκουν. Α, τέλεια. Φυσικά. Ω, τέλειο αυτό. Και είναι όλο βασισμένο στο STEAM, που είναι Science, Φυσική, Technology, Τεχνολογία, Engineering, που είναι η μηχανική, Arts, που είναι οι τέχνες και Mathematics, που είναι τα μαθηματικά. Και τα παιδιά μαθαίνουν εξ ολοκλήρου τη γλώσσα μέσα από το STEAM, δηλαδή κάνοντας πειράματα, κάνοντας κατασκευές, μετρώντας αποστάσεις, φτιάχνοντας αεροπλάνα και πετάμε τα αεροπλάνα και πρέπει να μετρήσουμε την απόσταση που κάνει το αεροπλάνο. Δηλαδή τα κάνουμε όλα τελείως βιωματικά. Αυτό το πρόγραμμα είναι κάθε πρωί 3 ώρες από τις 10 μέχρι τη 1 στο Camping Paradiso. Και φυσικά έχουμε και άλλες εκδηλώσεις, όπως ας πούμε θα έχουμε φέτος μαθήματα κολύμβησης από έναν εκπαιδευτή από το κολυμβητήριο από την Καβάλα. Όπως επίσης θα έχουμε και φεστιβάλ μια μέρα που θα κάνουμε το βράδυ συγκέντρωση και με τους γονείς και θα δείξουν τα παιδιά όλα αυτά που έχουν φτιάξει. Και γενικά βασίζεται όλο στο βιωματικό, στο να φτιάχνουμε πράγματα και επειδή γενικά και εγώ αγαπώ πάρα πολύ τις τέχνες, όπως και τις κατασκευές. Έτσι ξεκίνησε όλο αυτό και υπάρχουν ήδη πάρα πολλές συμμετοχές και θεωρώ ότι θα είναι κάτι εξαιρετικό για τα παιδιά και για τους γονείς φυσικά. Ακριβώς, και επειδή είπε ότι υπάρχουν πάρα πολλές συμμετοχές ήδη, πρέπει να ξέρετε ότι όσοι ενδιαφέρεστε πρέπει να βιαστείτε, γιατί οι θέσεις είναι περιορισμένες, ναι, έτσι δεν φυσικά είναι. Ωραία, και να κλείσετε τη θέση σας εγκαίρως. Αυτό θα γίνει, ας πούμε, όλο το καλοκαίρι ή θα πηγαίνεις ανά σεζόν? Πώς το σκέφτεται, δηλαδή όχι ανά σεζόν, ανά περιόδους όπως κάνουμε στις κατασκηνώσεις? Είναι δύο περίοδοι στην ουσία, δύο γκρουπ. Το πρώτο μας γκρουπ είναι 10 με 14 Ιουλίου και είναι για παιδάκια από 5 μέχρι 8 ετών. Και το δεύτερο γκρουπ είναι 5 με 19 Ιουλίου, που είναι από παιδάκια από 8 μέχρι 12-13 ετών και είναι αυτές οι δύο οι περίοδοι. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Δεν ξέρω τι άλλο να ρωτήσω, γιατί νομίζω ότι όλο αυτό είναι, καταρχήν, πώς θα αντιθούν τα παιδιά, θέλω να μου πεις, που βιώνουν αυτόν τον τρόπο εκμάθησης. Τα παιδιά είναι πάρα πολύ χαρούμενα. Είναι. Πάρα πολύ. Και αυτό είναι...
η μεγαλύτερη χαρά που μπορεί να πάρει ένας εκπαιδευτικός, δηλαδή να βλέπει τα παιδιά του να περνάνε καλά, να μαθαίνουν φυσικά, οι γονείς να είναι ευχαριστημένοι γιατί βλέπουν την εξέλιξη και την πρόοδο των παιδιών και επίσης να θέλουν να έρθουν στο σχολείο, δηλαδή να έρθουν για να μάθουν. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και το χρειαζόμαστε, θεωρώ, απίστευτα στην κοινωνία μας και στις μέρες μας που όλα έχουν αλλάξει πάρα πολύ και τα παιδιά είναι το μέλλον και αυτά είναι που θα μας σώσουν. Ακριβώς αυτό, έτσι θέλω να κλείσουμε, αυτό κρατάω. Επίσης, κρατήστε και εσείς το κάτι άλλο, επειδή η εκπαίδευση πρέπει να εξελίσσεται όπως όλα τα πράγματα στη ζωή. Αυτός ο διαφορετικός τρόπος εκμάθησης μιας ξένης γλώσσας είναι πάρα πολύ σημαντικός και πάρα πολύ εύκολος και διασκεδαστικός για τα παιδιά. Οπότε, δοκιμάστε τον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ήταν τα θέματά μας και για σήμερα. Πολλά ήταν, έτσι μην μου πείτε, και πολύ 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 ενδιαφέροντα. Όμως, το άλλο Σάββατο θα είμαστε πάλι εδώ, στις 2.30 το μεσημέρι, με ακόμα πιο πολλά θέματα και πολύ ενδιαφέροντα, όπως πάντα. Σας περιμένουμε. Φιλάκια πολλά. Καλή συνέχεια.